6 Τετάρτου 2025, μάθημα Τάντρα, Κυριακή μεσημέρι. Α, Πείτε μου λίγο σε ποιο σημείο ακριβώς είχαμε σταματήσει με την μύητρια. Ποιο είναι το τελευταίο πράγμα που έχετε σημειώσει? Βρω και εγώ τόσες σημειώσεις που βρίσκεται. Μμμ. Έχουμε πολύ δρόμο πριν τις σκιές. Δεν έχει ολοκληρωθεί το αρμονικό αρχέτυπο. Μμ. Είχαμε αναφέρει το γεγονός ότι παλιά οι γυναίκες απαγορεύονται να κάνουν πνευματικό έργο, να ασχοληθούν με πνευματικότητα. Το έχουμε πει, ωραία. Α, και ότι... Μμμ, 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 μμμ. Λοιπόν, νομίζω το βρήκα. Λοιπόν, νομίζω το βρήκα. Πάμε να συνεχίσουμε τότε από εκεί. Ναι, ναι. Οκ. Οκ. Οπότε για τις γυναίκες που βρίσκονται σε αυτό το αρχέτυπο και το έχουν εκδηλωμένο αρμονικά πάντα, έτσι, μιλάμε για το αρμονικό, ε, έχουν πρόσβαση στο επίπεδο της καρδιάς, πίσω περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο αρχέτυπο, την ικανότητα. Δεν έχουν μονάχα την ικανότητα να συνδέονται πολύ με αόρατες και υπερφυσικές δυνάμεις, αλλά γιατί έχουν και αυτή την ικανότητα, αλλά έχουν και την ικανότητα να συνδέονται με το επίπεδο της καρδιάς πολύ πιο εύκολα. Οπότε αυτή η εσωτερική ενδοσκόπηση είναι χαρακτηριστικό και του αντρικού αρκετύπου, του αντίστοιχου του μάγου. Μπορούν εύκολα να κάνουν εσωτερική ενδοσκόπηση. Ναι, είναι ο μάγος. Ο μάγος ή ο σοφός είναι αυτό που βλέπουμε εδώ. Το οποίο θα το πούμε την επόμενη φορά. Και αν θέλετε να δείτε μια ταινία για να δείτε το αρχέτυπο του μάγου, είναι αυτό εδώ, για να προετοιμαστείτε. Είναι μεν της Marvel, αλλά ο συγκεκριμένος, ο ηθοποιός, απεικονίζει πολύ καλά το αρχέτυπο του μάγου. Και στους Avengers τουλάχιστον δίνει λύσεις. Φαίνεται αυτό που θα πούμε και στο αρχέτυπο του μάγου, ότι είναι ικανός να δώσει λύσεις εκεί που φαίνεται ότι δεν υπάρχουν. Και έχει δύο Doctor Strange. Δύο. Εν τω μεταξύ, ο συγκεκριμένος ηθοποιός έχει παίξει και άλλες ταινίες, άλλες και σειρά ταινιών του Sherlock Holmes, την καινούργια σειρά Sherlock Holmes παίζει ο ίδιος. Και το λέω αυτό γιατί και ο Sherlock και ο άλλος ρόλος που έχει παίξει, τον Alan Turing, που ήταν αυτός που εφήβερε το πρώτο υπολογιστή και καταφέραν και σπάσανε τον κώδικα στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και νικήσαν τους Γερμανούς, τους έχει παίξει όλους ο ίδιος ηθοποιός και για κάποιο λόγο και τα τρία αυτά και στις αυτές τις ταινίες υπάρχουν στοιχεία του μάγου. Οπότε υπάρχει πιθανότητα ο ίδιος ηθοποιός να έχει μέσα του το αρχέτυπο το συγκεκριμένο. Τέλος πάντων, γυρνάμε στις γυναίκες. Είχαμε μιλήσει για την Εκάτη, για την Αθηνά κτλ. Και έχουν αυτή την ικανότητα ιστορικής ενδοσκόπησης, ικανότητα να μπουν βαθιά στο επίπεδο της καρδιάς, να βάλουν μια τάξη στον εσωτερικό τους εαυτό, αλλά και να αντιληφθούν καλύτερα τον ίδιο τους εαυτό, να φτάσουν σε βαθιά επίπεδα αυτογνωσίας, με κάποια σχετική άνεση.
το υπερβατικό για εκείνες είναι εύκολο. Έτσι, είναι εύκολη σύνδεση με αόρατα πεδία ύπαρξης, με το Ακάσα, με το Βυζάνα Μαγιακόσα, με το υπερνοητικό, ακόμα και με την ιστορικό του σε αυτό, ίσως ακόμα και με τον Ατμάν. Έτσι, είναι πολύ πιο εύκολο για εκείνες να μπουν σε σχέση με τα άλλα γυναικεία αρχέτυπα, δηλαδή είναι οι μόνες που μπορούν και φτάνουν με τόσο βάθος. Και για αυτόν τον λόγο, οτιδήποτε είναι εφήμερο, οτιδήποτε είναι παροδικό, οτιδήποτε είναι γήινο και πολύ υλικό, δεν τους ασκεί έλξη. Έτσι, δεν τους αρέσει. Έλκονται σε οτιδήποτε είναι μυστηριώδες, μυστικιστικό, και για αυτόν τον λόγο συνήθως αυτά τα αρχέτυπα ψάχνονται πάρα πολύ για την πνευματική τους εξέλιξη και έχουν εύκολο το να μπορούν να συνδεθούν σε διαλογισμούς ή με μάντρα ή με οτιδήποτε για να έχουν αυτή την πρόσβαση στο υπερνοητικό και στο υπερβατικό. Αυτή η μη σύνδεση με το γήινο είναι και ένας λόγος για τον οποίο δεν ζηλεύουν εύκολα, και σε σχέση με το αντίστοιχο γυναικείο, το αρχέτυπο της αγινεύτρας, ενώ η αγινεύτρα φαίνεται ελεύθερη και ανεξάρτητη, είχαμε πει τότε ότι είναι η μόνη, η θεά Αφροδίτη έχει χαρακτηριστικά της αγινεύτρας, φαίνεται να είναι η μόνη θεά η οποία επιλέγει τους άντρες με τους οποίους θα κάνει σχέση, με ανεξαρτησία, αλλά αν η αγινεύτρα πέσει στη σκιά ή είναι ικανή να δημιουργήσει σχέσεις εξάρτησης, σχέσεις με πολύ έντονα δεσμούς, έντονα πάθη, έντονα συναισθήματα, αλλά και έντονα τσακωμούς και χωρισμούς, δημιουργεί μια σχέση εξάρτησης. Αυτό το αρχέτυπο το συγκεκριμένο δεν κάνει κάτι τέτοιο. Έτσι, δεν δημιουργεί προσκολήσεις και είναι υπεράνω της προσκόλλησης. Σε μια συντροφική σχέση δεν πρόκειται ποτέ να γατζωθεί πάνω σε έναν άντρα, ούτε είναι το στυλ των ανθρώπων που θα πούνε κοίτα να δεις, ένας άντρας θα με σώσει, ένας γάμος θα με σώσει, ή ότι περιμένει από τον σύντροφό της να κάνει πολλά. Δεν κάνει τίποτα από αυτά. Είναι μόνη της καταφέρει να ζήσει τη ζωή της χωρίς να έχει, ακόμα και να είναι σε σχέση, δεν πρόκειται ποτέ να εξαρτηθεί πάνω σε κανέναν. Γι' αυτό το λόγο και πολλοί άντρες θεωρούν ότι είναι ψυχροί, έτσι, και ότι δεν δείχνει συναίσθημα. Αλλά δεν είναι καθόλου έτσι. Δείχνει συναισθήματα, νοιάζεται, ενδιαφέρεται για τον σύντροφό της, απλά σέβεται τα όρια της ελευθερίας και τα σέβεται και για τον εαυτό της αλλά και για τον άλλον. Δηλαδή, ό,τι ζητάει για τον εαυτό της, το ίδιο πράττει και για τον άλλον. Δεν πρόκειται να ζητάει από τον άντρα να είναι εκεί, αλλά να του περιορίζει την ελευθερία, αλλά εκείνη να είναι ελεύθερη. Αντιθέτως, ό,τι σέβεται απόλυτα και ό,τι κάνει στον εαυτό της, κάνει και στον άλλον. Αυτή η ενέργεια λοιπόν υπάρχει έτσι κι αλλιώς στην καρδιά όλων των γυναικών σε κάποιο μέτρο, και ίσως είναι και αυτός ο λόγος που αναζητούν το μυστικιστικό πιο εύκολα από τους άντρες. Ξέρουμε ότι αστρολογικά κάποιες πληροφορίες ή να μάθουν τι θα συμβεί στο μέλλον, ή να πάνε σε χαρτορίχτρες, σε καφετζούδες, ή να ενδιαφερθούν να έρθουν σε μια πνευματική σχολή, είναι γιατί αυτή η ενέργεια είναι λίγο πολύ αφυπνισμένη σε όλες τις γυναίκες, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό που να εκδηλώνει το αρχέτυπο της μύητριας. Και ακριβώς είναι και αυτή η ενέργεια η οποία τη συγκεκριμένη τη βοηθάει πάρα πολύ να βγαίνει εύκολα από το εγώ. Έχουν μια έφεση περισσότερο ίσως από τα άλλα γυναικεία αρχέτυπα να μπορούν να βγαίνουν πιο εύκολα από το εγώ. Και μην ξεχνάμε ότι Βάγιο Τάτβα είναι το στοιχείο του αέρα. Το στοιχείο του αέρα είναι το τσάκρα της καρδιάς. Το τσάκρα της καρδιάς είναι πάνω από το εγώ, έτσι κι αλλιώς. Ακόμα και το τσάκρα της καρδιάς να αφυπνίσουμε σε ένα πολύ έντονο βαθμό θα μας βοηθήσει να είμαστε παράνω το εγώ. Και αν έχετε δει, ξέρουμε το εγώ, ναι. Το τρίτο είναι από τρίτο και κάτω. Τα τρία πρώτα, και τα τρία πρώτα είναι μέσα στο εγώ. Έτσι, στο αναχάτα αρχίζουν και περιορίζονται οι συνδέσεις με το εγώ και μπορούμε να βγούμε πιο εύκολα. Και ξέρουμε ότι το εγώ είναι πολύ κακός σύμμαχος σε πολλές περιπτώσεις. Βασικά δεν είναι σύμμαχος, είναι αυτό που μας περιορίζει στην πνευματική εξέλιξη σε πολλά επίπεδα. Βλέπετε στην ταινία του Παΐσιου πόσο προσπαθεί ο ίδιος και παλεύει με το εγώ, τουλάχιστον αυτό φαίνεται πολύ ξεκάθαρα στις ταινίες, στη σειρά αυτή. Μέχρι και πρόσφατα, που την προηγούμενη φορά, νομίζω εκεί που πέθανε ο Πάπα Τείχον,
που πήγε και τον βρήκε πριν πεθάνει και του λέει: έχω ένα λογισμό στο κεφάλι μου και δεν ξέρω αν αυτό προέρχεται από μένα ή αν προέρχεται από αλλού. Έτσι, αλλά αν προέρχεται από μένα, δεν θέλω να τον έχω, θέλω να τον βγάλω από μέσα μου. Οπότε γενικά παλεύει, και αυτή η πάλι είναι χαρακτηριστική όλων όσων είναι στο πνευματικό μονοπάτι. Το εγώ βρίσκει τρόπους να μας εκλογικεύσει κάποιες καταστάσεις και να μας κατεβάσει και να μας τραβήξει πίσω και να εμποδίσει την εξέλιξή μας. Όταν λοιπόν ένας άντρας βρίσκεται σε μια σχέση με αυτή τη γυναίκα, δεν έχει απλά μια σύντροφο, μπορεί να έχει μια πολύ καλή ερωτικά γυναίκα, γιατί όλα τα αρμονικά αρχέτυπα, όλα είναι πολύ καλοί εραστές, οι σκιές έχουν τα προβλήματα, αλλά εδώ βρίσκει και μια σύντροφο, βρίσκει και μια φίλη, βρίσκει και μια δασκάλα, βρίσκει και έναν άνθρωπο ο οποίος θα τον βοηθήσει να βγει από το εγώ. Συγγνώμη, γιατί το αρχέτυπο της ηρωή της Δημήτριας το κάνει αυτό. Μπορεί να βοηθήσει και άλλους ανθρώπους να βγουν από το εγώ. Αν μάθουμε να την ακούμε, είναι εκείνη που θα μας πει ακριβώς τι χρειάζεται να κάνουμε για να μπορέσουμε να βγούμε από το εγώ, ή ακόμα και να μπορέσουμε να βαδίσουμε σε ένα πνευματικό μονοπάτι. Γι' αυτό και το λόγο και ένα πολύ καλό επάγγελμα που θα μπορούσε να κάνει είναι να είναι δασκάλα ή να είναι πνευματική οδηγός, πνευματική δασκάλα, και για την ίδια δεν χρειάζεται να τρέξει κάπου αλλού. Δηλαδή της είναι εύκολο να βρει μόνη της τις απαντήσεις σε οτιδήποτε την απασχολεί, γιατί ακριβώς έχει αυτή τη σύνδεση. Και ξέρουμε ότι μονάχα όταν βγούμε από το επίπεδο του εγώ μπορούμε να βρούμε τις πραγματικές λύσεις. Το είχαμε πει και παλιά για τις τροφικές σχέσεις, ότι όσο είμαστε στο εγώ δύσκολα μπορούμε να βρούμε λύσεις για τη σχέση μας, αλλά και για οτιδήποτε. Όταν είχε ερωτηθεί ο Αϊνστάιν πώς καταφέρνει και βρίσκει λύσεις σε προβλήματα, είχε πει ότι δεν μπορείς να βρεις ποτέ λύση σε ένα πρόβλημα από το επίπεδο στο οποίο εμφανίζεται το πρόβλημα. Και ήταν πολύ σωστό αυτό, γιατί στο ίδιο επίπεδο δεν υπάρχουν λύσεις. Θα πρέπει να ανέβεις. Να ανέβεις πιο ψηλά. Και πρέπει να βγούμε από το εγώ, να φτάσουμε στο επίπεδο της ψυχής για να μπορέσουμε να βρούμε λύσεις. Αυτή το κάνει αυτό το πράγμα. Αυτή πάλι με το εγώ, πάντως, δεν ξέρω πόσο τη ζείτε, πόσο τη βιώνετε, αλλά όσο ασχολείστε με πνευματικά ζητήματα, τόσο πιο έντονο θα σας φαίνεται το εγώ των άλλων ανθρώπων και τόσο πιο πολύ θα αντιλαμβάνεστε τα λάθη που μπορεί να κάνετε οι ίδιες από το εγώ το δικό σας. Οπότε οι ίδιες λοιπόν δεν χρειάζεται να ρωτήσουν κάποιον άλλον, έχουν αυτόν τον τρόπο σύνδεσης και οι απαντήσεις σε οτιδήποτε τους απασχολεί τους έρχονται πάρα πολύ εύκολα. Εάν πρόκειται να βοηθήσουν άλλους, θα πούν ακριβώς αυτό που χρειάζεται την κατάλληλη χρονική στιγμή για να μπορέσουν να τους βοηθήσουν. Είναι αρκετά ικανές να μπορούν να εξελίσσουν και τη θηλυκότητά τους. Γιατί έχουν στοιχεία θηλυκότητας, τα οποία μπορούν να τα εξελίξουν ακόμα περισσότερο. Και ένα άλλο χαρακτηριστικό της είναι η ικανότητα της ευφυΐας. Είναι πολύ ευφυής. Η λέξη intelligent από μόνη της στα αγγλικά προέρχεται από τα λατινικά το intel legere. Inter μάλλον, όχι inter legere. Το inter το ξέρουμε σαν πρόθεμα, βρίσκεται ακόμα και σε πολλές άλλες λέξεις όπως το internet. Οπότε έχει την έννοια του ενώνω και του διά και του μπορώ να εμβαθύνω, και λέγερε έχει την έννοια της σύνδεσης. Οπότε από μόνη της η λέξη interlegere σημαίνει ότι μπορώ και ενώνω τις τελίτσες, ενώνω τα χαρτάκια και μπορώ και αντιλαμβάνομαι κάποια πράγματα τα οποία ο άλλος κόσμος δεν αντιλαμβάνεται, και αυτό είναι χαρακτηριστικό της ευφυΐας. Έτσι, ένας ευφυής άνθρωπος μπορεί να κάνει συνδέσεις ακόμα και μεταξύ φαινομενικά ασύνδετων πραγμάτων.
Αυτό είναι που το κάνει αυτό το αρχέτυπο. Όταν είχαμε κάνει το Ακάσα, σας είχα πει ότι όταν το τσάκρα αυτό είναι πολύ αφυπνισμένο και αρμονικό, μας δίνει αυτή την ικανότητα. Να μπορούμε να κάνουμε μια ανασκόπηση της ζωής μας και να αντιληφθούμε τότε ότι φαινομενικά ασύνδετα γεγονότα τελικά συνδέονται. Το Φυσούντα δίνει αυτή την ικανότητα και τη συνειδητοποίηση. Και έτσι μπορούμε να αντιληφθούμε σε ένα πιο βαθύ επίπεδο ότι υπάρχει κάποιο πλάνο, υπάρχει κάποιο σχέδιο, το οποίο δεν είναι απόλυτα δικό μας, αλλά είναι το πλάνο του Θεού. Και μας φτάνει σε σημείο να αντιληφθούμε ότι υπάρχει ένα πλάνο, το οποίο το Θεό θέλημα, από το οποίο κανένας δεν πρέπει να πηγαίνει κόντρα και πρέπει να ακολουθεί. Και κάτι που κάνει αυτή η γυναίκα είναι ότι όντως ακολουθεί το Θείο θέλημα. Η σκιά είναι αυτή που πηγαίνει κόντρα, ειδικά η Yang σκιά είναι αυτή που πηγαίνει κόντρα, γιατί θα το πω τώρα, η Yang σκιά της είναι η σκιά της κακιάς μάγισσας. Αυτή η κακιά μάγισσα που βλέπουμε ακόμα και σε παραμύθια όπως η Χιονάτη, όπως η Χρυσομαλούσα, πώς το λέγανε, αυτή που τρυπήθηκε από το αδράχτη, νομίζω μάγισσα έχει να κάνει και με αυτήν. Η Ραπουτζέλ, αλλά και η ωραία κοιμωμένη. Η ωραία κοιμωμένη, η Ραπουτζέλ και... Ναι, στη Ραπουτζέλ ακόμα και στο καρτούν, το πρόσφατο της Disney, το μαλλιά κουβάρια, έχει πολύ πλάκα, αν κάτσετε να το δείτε. Έχει πολύ πλάκα, αλλά έχει και της μητριάς, δηλαδή η μητέρα της, έχει και χαρακτηριστικά στοιχεία της μητριάς, αλλά και της κακιάς μάγισσας. Οπότε, ναι, της Χιονάτης πάλι το ίδιο, στη Χιονάτη αυτή η κακιά μάγισσα. Οπότε, αυτή η σκιά πηγαίνει κόντρα στο θέλημα του Θεού, γιατί χρησιμοποιείς τις γνώσεις αυτές που έχεις, την ικανότητα σύνδεσης με άλλα πεδία, για να προκαλέσεις κακό σε ανθρώπους. Έτσι. Και πας κόντρα στο θέλημα του Θεού, γιατί ο Θεός ποτέ δεν θέλει να πράττουμε κάτι άσχημο σε άλλους. Και είναι και ο βασικός λόγος για τον οποίο παίρνουμε κάρμα. Αυτή λοιπόν το αρμονικό αρχέτυπο ακολουθεί το θέλημα του Θεού και το τηρεί. Ένα άλλο χαρακτηριστικό της είναι η βαθιά διαίσθηση. Έχει πολύ βαθιά ικανότητα ακριβής διαίσθησης. Έχουμε πει και στο Φυσούντα ξανά ότι η διαίσθηση, όταν την εξελίξουμε, έχουμε πει και τεχνικές εξέλιξης της διαίσθησης και πρέπει να την ακούμε τη διαίσθηση, ότι η ακρίβειά της είναι συγκλονιστική. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Το αρχέτυπο αυτό την έχει σε πολύ ψηλό επίπεδο και είναι αρκετά δημιουργική και η δημιουργικότητά της αυτή μπορεί να εκδηλωθεί σε πάρα πολλά πεδία. Δεν συμβιβάζεται εύκολα. Έτσι, δεν πρόκειται να ακολουθήσει αυτά που θα πει η κοινωνία, αν η κοινωνία για εκείνη λέει πράγματα που είναι αντίθετα με την πνευματικότητα ή αντίθετα με το σωστό. Δεν πρόκειται να συμβιβαστεί με την αδικία, αλλά όχι με τον τρόπο της ηρωίδας. Έτσι η ηρωίδα θα προσπαθήσει να το πολεμήσει. Εκείνη απλά δεν θα συμβιβαστεί και αν χρειαστεί μπορεί να χρησιμοποιήσει τη σοφία της, είπαμε ότι στείλεται με την Αγία Σοφία, τη σοφία της για να μπορέσει να δώσει πληροφορίες στους ανθρώπους σε ένα κοινωνικό επίπεδο για το πώς να αντιμετωπίσουν μια κατάσταση. Και αυτή η σοφία της είναι βαθιά και βγαίνει από το επίπεδο της καρδιάς. Είναι η φωνή της σοφίας και της λογικής, γιατί έχει κοινή λογική μέσα της και είναι ένα... Πώς, Αντών? Ναι, θα μπορούσε να το κάνει αυτό. Ναι, θα μπορούσε. Ο Γκάντι έχει στοιχεία του μάγου, γιατί και ο μάγος θα το έκανε αυτό σε ένα επίπεδο ή του πνευματικού ήρωα, αλλά έχει τέτοια στοιχεία. Ναι, θα μπορούσε να πάει κόντρα με έναν τρόπο δικό της. Έχει την δύναμη λοιπόν να γίνεται ένα κανάλι της σοφίας και είναι πολύ καλή στο να αλχημίζει, να μετασχηματίζει οτιδήποτε αρνητικό με ευκολία. Ίσως και χωρίς να ξέρει τεχνικές. Μπορεί μέσα της έμφυτα, έχει την ικανότητα να μετασχηματίζει αρνητικές σκέψεις, αρνητικές δονήσεις και να τις μετουσιώνει σε κάτι που είναι πολύ ψηλότερο
και να κάνει με ευκολία το μειονέκτημα πλεονέκτημα. Καλά, και το αρχέτυπο της ηρωίδας μπορεί και κάνει ένα είδος αλχημίας, αλλά το κάνει μέσω της δράσης και μέσω της ενέργειας της φωτιάς, το οποίο είχαμε αναφέρει την προηγούμενη φορά. Εδώ όμως έρχεται μέσα από τη γνώση και μέσα από την ικανότητα σύνδεσης με άλλα επίπεδα. Οπότε είναι ένα αρχέτυπο που είναι μεταμορφωτικό και μπορεί να οδηγήσει στη μεταμόρφωση και της κοινωνίας, αλλά και των ανθρώπων που είναι δίπλα της, αλλά και του εαυτού της. Έχει την ικανότητα δηλαδή μέσω από τα λόγια της να βοηθάει στο να μετατοπίζει την οπτική γωνία. Κάνει τους ανθρώπους να αλλάζουν οπτική γωνία, να βλέπουν τα πράγματα με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο. Και το τηρεί η ίδια στη ζωή της, αλλά το κάνει. Δηλαδή υπήρχαν στιγμές στο παρελθόν που η ανθρωπότητα είχε τέτοιους ανθρώπους. Όλοι βλέπανε μήλα να πέφτουν από τις μυλιές. Κανένας δεν αναρωτήθηκε, παρά μόνο ο Νεύτωνας για ποιο λόγο πέφτουν τα μήλα. Κάτσε και ασχολήθηκε. Όλοι είχαν μπει σε μπανιέρες, αλλά ο Αρχιμίδης ήταν αυτός ο οποίος αναρωτήθηκε για την άνοση. Και πετάχτηκε από την μπανιέρα τελείως γυμνός στους δρόμους και φώναζε έβρικα, έβρικα. Είναι αρχέτυπα του μάγου αυτά. Πολλοί πιστεύανε ότι η γη είναι επίπεδη, μέχρι που κάποιος βρέθηκε και είπε ότι η γη είναι στρογγυλή. Έτσι, ότι δεν είναι η γη το κέντρο του ηλιακού συστήματος, ότι είναι ο ήλιος το κέντρο του ηλιακού συστήματος. Αυτές οι πληροφορίες που δόθηκαν στην ανθρωπότητα από κάποιους συγκεκριμένους ανθρώπους, δόθηκαν γιατί υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι που αναρωτήθηκαν το γιατί. Και τι συμβαίνει αυτό. Και ψάξαν και βρήκαν τις λύσεις για το πώς συμβαίνει και δώσανε μια τελείως διαφορετική οπτική γωνία. Έτσι, όταν για χιλιάδες χρόνια η ανθρωπότητα πιστεύει κάτι και μετά αλλάζει, θέλει πολύ δύναμη για να αλλάξει αυτό το πιστεύω και αυτό το μοτίβο. Και αυτοί οι άνθρωποι μπορούν και δίνουν αυτή την όθηση για να μπορούν να αλλάξει και να αρχίσει η ανθρωπότητα να σκέφτεται διαφορετικά. Αυτό το κάνει η μύητρια. Μπορεί να αλλάξει την οπτική γωνία των ανθρώπων. Τι άλλο στοιχείο έχει? Την κατάσταση του μυστηρίου. Είναι ένα αρχέτυπο το οποίο έλκεται από τα τελετουργικά, από τις τελετές μοίησης, από οτιδήποτε έχει σχέση με τελετουργικό. Θα τη δούμε εκεί δηλαδή. Είναι πολύ πιθανό αυτό το αρχέτυπο να βρίσκεται σε αυτά τα σημεία, σε αυτά τα μέρη. Την έλκει το μυστήριο, ο μυστικισμός, το αποκρυφιστικό. Και από μόνη της όμως βγάζει, εκπέμπει κάτι το μυστηριώδες, το οποίο δεν είναι εύκολο για κάποιον να το αντιληφθεί. Δεν είναι το μυστηριώδες της αγινεύθρας που θα έχει σχέση με το αισθησιακό και το σεξουαλικό, ούτε είναι κάτι άλλο εδώ. Έτσι, κάτι το οποίο ένας άνθρωπος δεν μπορεί να το αντιληφθεί εύκολα. Και αυτό το μυστήριο το οποίο κουβαλάει μέσα της είναι εξαιτίας αυτής της ικανότητας σύνδεσης με τα άλλα πεδία ύπαρξης, γιατί είναι ικανό να δημιουργήσει μεταμορφωτική εξύψωση αυτό το συγκεκριμένο. Είναι πολύ εύκολο επίσης για εκείνη να συνδέεται με την κατάσταση της Θείας Χάριτος και με την ενέργεια της Θείας Χάριτος του Θεού. Η πράσνα παραμύτα είναι αυτή εδώ, το αντίστοιχο της μύτριας, της Σοφίας μάλλον, στο Θιβέτ, στη Θιβετική παράδοση, η πράσνα παραμύτα, η οποία στην Ινδουιστική παράδοση έχει αυτή την κατασύνδεση με τη χάρη του Θεού και με τη Σοφία. Χρειάζονται αυτά τα αρχέτυπα, ακόμα και για τα μυστικιστικά και τελετουργικά, γιατί έχουν την ικανότητα να αναβιώνουν τελετές. Την ικανότητα να μπορούμε ίσως ακόμα και να βελτιώσουν κάποια τελετουργικά για να φέρουν πιο ισχυρή σύνδεση με το Θεό ή με ανώτερα πεδία ύπαρξης. Και χρειάζεται για να μπορέσουν να αποκωδικοποιήσουν κάποια πράγματα τα οποία αναφέρονται ακόμα και σε κείμενα που έχουμε ήδη στην εποχή μας. Παραδείγματος χάρη, λέει η Αγία Γραφή, ο Θεός δημιούργησε, ή η Παλιά Διαθήκη, ο Θεός δημιούργησε. Εδώ, μόνο και μόνο αναφέροντας αυτό, υπάρχει λάθος μετάφραση. Γιατί αν πάρει κανείς την Παλιά Διαθήκη στα εβραϊκά, θα δει ότι υπάρχει μέσα η λέξη Ελοχήμ.
ότι Ελοχήμ δημιουργούν. Το Ελοχήμ όμως δεν είναι ενικός, είναι πληθυντικός. Το Ελοά είναι αρσενικό, δεν θυμάμαι ποιο είναι το θηλυκό, το Ελοχήμ είναι πληθυντικός. Οπότε από τις πρώτες λέξεις της Αγίας Γραφής στα εβραϊκά, της Παλαιάς Διαθήκης, αναφέρεται ότι οι θεοί δημιουργούν, όχι ο Θεός δημιουργεί. Αλλά όμως τη μετάφραση έχει γίνει λάθος. Πιθανώς αυτοί να μην ξέρανε οι πρώτοι που μεταφράσαν την Παλαιά Διαθήκη και να γράψαν ο Θεός. Δεν αναφέρεται το κείμενο όμως το αρχικό σε Θεό, αναφέρεται σε θεούς. Και αυτό έρχεται να συμπληρωθεί από την ταντρική γνώση που λέει ότι ο Θεός δεν είναι άντρας, είναι αμαθρόδιτος, οπότε είναι σίγουρα δύο υποστάσεις, δεν είναι μία υπόσταση, και ότι ο Θεός δημιουργεί μέσω του Αγίου Πνεύματος και μέσα από τους αγγέλους της δημιουργίας. Οπότε σίγουρα είναι πολλοί αυτοί που βοήθησαν στη δημιουργία. Η Τάντρα επίσης αναφέρει ότι ο Θεός είναι εκτός της δημιουργίας. Από τη μία μεριά δίνει το πλαίσιο και τις εντολές της δημιουργίας, αλλά ο ίδιος είναι εκτός της δημιουργίας. Και ότι για να μπορέσει κανείς να έχει πρόσβαση στο Θεό, δεν είναι εύκολο να τον ψάξει μέσα στη δημιουργία. Έτσι θα πρέπει να κάνει μια υπέρβαση για να μπορεί να αντιληφθεί Θεό. Τέτοια λάθη όμως υπάρχουν πολλά. Η ίδια η Οικουμενική Σύνοδος η πρώτη σταμάτησε να δέχεται την μετενσάρκωση, αλλά όταν ρωτήθηκε ο Ιησούς από τους μαθητές του ποιος είναι, οι μαθητές του ρώτησαν, είσαι ο Ηλίας? Και απαντάει ο Ιησούς, όχι, δεν είμαι ο Ηλίας. Αλλά ο Ηλίας είχε έρθει σε εσάς με μια άλλη μορφή. Οπότε και η ερώτηση των μαθητών και η απάντηση του Ιησού μας δείχνει ότι υπάρχει το πιστεύω της μετενσάρκωσης. Και οι πρωτοχριστιανοί πιστεύανε στη μετενσάρκωση. Ένα άλλο σημείο που είναι επίσης με ερωτηματικό. Λέγεται ότι όταν ο Ιησούς πήγε στη Γεσθημανή για να προσευχηθεί τότε με τα πάθη του, πριν ξεκινήσουν τα πάθη του, είχε πάρει μαζί του τον Πέτρο και τον Άγιο Ιωάννη. Και τους πήρε μαζί του γιατί τους ήθελε για στήριγμα. Τους ζήτησε να προσευχηθούν και οι τρεις μαζί στο Θεό για να μην περάσει ο Ιησούς από τα μαρτύρια αυτά. Και λέγεται ότι ο Πέτρος και ο Ιωάννης κοιμήθηκαν και ο Ιησούς τους ξαναξύπνησε και τους λέει μην κοιμηθείτε, σας χρειάζομαι για να προσευχηθούμε μαζί. Και μετά ξανακοιμήθηκαν και τους ξαναξύπνησε και μετά ξανακοιμήθηκαν. Την τρίτη φορά δεν τους ξαναξύπνησε, τους άφησε να κοιμηθούν και προσευχήθηκε μόνος του. Και ο μονόλογος του Ιησού ήταν όταν κοιμόντουσαν. Οπότε ποιος άκουσε τον Ιησού να λέει Κύριε πάρε το ποτήρι αυτό από μένα? Αφού δεν υπήρχε κανείς άλλος εκεί. Δηλαδή πήγε μόνος του ο Ιησούς μετά και τους είπε ξέρετε κάτι, όταν κοιμόσασταν έκανα αυτό και είπα εκείνο και προσευχήθηκα αυτό και το άλλο. Δεν νομίζω ότι δόθηκε ευκαιρία να μιλήσει γιατί τον συλλάβανε στη Γεσθημανή. Οπότε από πού προήρθε αυτή η πληροφορία? Ίσως να υπάρχει και εδώ δηλαδή ή κάτι λείπει και δεν έχει προσθεθεί ή υπάρχει λάθος σε μετάφραση. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχουν τέτοια λάθη και αυτό το αρχέτυπο είναι ικανό να βοηθήσει να συμπληρωθούν τα κενά. Γιατί έχει την ικανότητα αυτή να κατεβάζει αυτές τις πληροφορίες από το υπερβατικό. Λάθη υπάρχουν γενικά σε διάφορα σημεία και της Παλαιάς Διαθήκης αλλά και της Καινής Διαθήκης. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν και ένα άλλο λάθος που υπάρχει είναι για τη Μαγδαληνή. Η Μαγδαληνή δεν ήταν σε καμία περίπτωση ετέρα. Ξέρουμε από τα απόκριφα Ευαγγέλια τουλάχιστον και της Μαγδαληνής της ίδιας αλλά και του Θωμά ότι είχαν σχέση με τον Ιησού. Έτσι φαίνεται καθαρά και μάλιστα λέγεται ότι κάποιοι μαθητές θεωρούσαν ότι έδειχνε εύνοια ο Ιησούς στη Μαγδαληνή γιατί εκείνη αντιλαμβανόταν καλύτερα τις διδασκαλίες του και πιο εύκολα τις διδασκαλίες του από ότι οι υπόλοιποι. Ίσως και η Μαγδαληνή ήταν το αρχέτυπο της Μήτριας. Αλλά ένας πάπας εκείνη την εποχή, παλιά, όταν εμείς ήμασταν υποδουλωμένοι από τους Τούρκους, δήλωσε σε κάποια ομιλία ότι η Μαγδαληνή ήταν ετέρα και στη συνέχεια αυτό το συμπεριλάβανε και στην δική μας Ορθόδοξη Χριστιανική παράδοση. Αλλά ένας άλλος πάπας, πριν από κάποια χρόνια, βγήκε και ζήτησε συγγνώμη για τη λανθασμένη πληροφορία.
Δεν είδα όμως να αλλάζει στα δικά μας κείμενα ότι η Μαγδαληνή δεν είναι εταίρα. Δηλαδή ακόμα στις λειτουργίες έτσι αναφέρεται. Οπότε παρότι ότι είχε αλλάξει η πληροφορία αυτή δεν έχει αλλάξει παντού. Ψάχνει λοιπόν να βρει αυτό το αρχέτυπο οικουμενικές αλήθειες, συμπαντικές αρχές. Και για αυτό το λόγο είναι ένας ακόμα λόγος για τον οποίο δεν ενδιαφέρεται για τίποτα το οποίο είναι μπανάλ, για οτιδήποτε είναι πολύ έτσι υλικό, υποβαθμισμένο κτλ. Ξέρουμε ότι όταν αρχίζουμε και αποκωδικοποιούμε και αρχίζουμε και αναγνωρίζουμε κάποιες συμπαντικές αλήθειες στην ζωή μας, συμβαίνει το εξής. Αρχίζουμε και παρατηρούμε τις συγχρονικότητες που συμβαίνουν στη ζωή μας. Συγχρονικότητες συμβαίνουν πάντα. Αλλά όσο πιο πολύ πνευματική αλήθεια αντιλαμβανόμαστε, τόσο πιο πολύ γίνονται συνειδητές αυτές οι συγχρονικότητες. Και γιατί θα έχουμε την ικανότητα να μπορούμε να συνδέσουμε τις πληροφορίες πνευματικές που έχουμε με αυτά που συμβαίνουν και να κολλήσουμε αυτές τις κουκίδες μεταξύ τους και να βρούμε ακριβώς τι συμβαίνει στη ζωή μας. Είναι και ένας τρόπος να μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε ποιο είναι το θέλημα του Θεού για μας. Είναι ένας τρόπος. Γιατί δεν υπάρχει κανένας διαχωρισμός τότε μεταξύ του φαίνεστε, του εξωτερικού και του εσωτερικού μας κόσμου. Υπάρχει σύνδεση και η σύνδεση αυτή αντανακλάται και έξω από μας. Και μπορούμε να αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τις συγχρονικότητες. Τι άλλο έχει αυτό το αρχέτυπο? Την ικανότητα, πέρα από τη διαίσθηση, την ικανότητα τιματική. Μπορεί να αντιλαμβάνεται πράγματα που θα συμβούν στο μέλλον. Ίσως η Μπαμπαβάγκα να ήταν κάτι τέτοιο, να είχε το αρχέτυπο της Μήτριας. Την ξέρετε την Μπαμπαβάγκα, έτσι, τη Βουλγάρα προφήτησα, η οποία έχει πει πάρα πολλά και έχει πει και για το 2025 πάρα πολλά και είχε προβλέψει τους δύο μεγάλους σεισμούς που θα γινόντουσαν στην αρχή του 2025, αυτόν της Μιανμάρ και αυτός που έγινε μετά από μια εβδομάδα μετά τη Μιανμάρ, δεν θυμάμαι σε ποια περιοχή, Ταϊλάνδη, Μαλαισία, που έγινε ένας 7 ακόμα κάτι, ένας ακόμα σεισμός. Οπότε, και έχει πει και για άλλα πράγματα για το 2025, τα οποία αν τα κουγκλάρετε θα μπορέσετε να τα βρείτε. Οπότε, έχουν μια τρομακτική διαίσθηση, τρομακτική για τους άλλους, όχι για τους εαυτούς τους, και μια ικανότητα ενόρασης και προφητικής ικανότητας. Ενδιαφέρονται για την αγνή αγάπη, την πολύ υψηλή, εξατενικευμένη αγάπη. Και είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους δεν δείχνουν προσκόλληση, ζουν με αποστασιοποίηση και αποφεύγουν τη ζήλια. Γι' αυτήν λοιπόν είναι εύκολο να υπερβεί οποιαδήποτε είδους ζήλιας, αλλά στη σχέση με την προσκόλληση και την αποστασιοποίηση είναι αρκετά ικανή να μπορεί να μετασχηματίζει και να αποστασιοποιείται από οτιδήποτε είναι αρνητικό, ζωώδες, ενστικτώδες, έτσι, από τα ζωικά πάθη τα οποία κυριεύουν άλλες γυναίκες, μπορεί εύκολα να βγαίνει από αυτά και είναι σαν να έχει ένα κλειδί μέσα από το οποίο μπορεί να το χρησιμοποιεί και να μετασχηματίζει πολύ εύκολα. Δηλαδή με το που έρχεται κάτι αρνητικό μέσα της ή στη σκέψη της, είναι ικανή να το αποβάλει. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά, όταν κάναμε ακόμα και την ανάλυση των ΙΑ μας και των ΙΓΙΑ μας, ότι είναι πολύ σημαντικό να μην κρατάμε αρνητικές σκέψεις στην ύπαρξή μας. Όταν μιλάγαμε για την αστέγια, καλά, για τη βία είναι ευνόητο να μην έχουμε βίαιες σκέψεις. Όταν μιλάγαμε για την αστέγια, είχαμε πει ότι ένας τρόπος να μην συντονιζόμαστε με ζήλια, με φθόνο και με απληστία ή ίσως και την αδικία, είναι να τηρούμε την αστέγια. Γιατί μέσω της αστέγια, η οποία πρέπει να φτάσει σε πολύ βαθύ βαθμό, δηλαδή ούτε στο νου μας να μην κρατάμε αρνητικές σκέψεις για έναν άνθρωπο, τότε όταν το βγάλουμε και από το μυαλό μας,
τότε μονάχα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε καταφέρει να υπερβούμε αρκετά πράγματα. Αλλά και κάποιος αρχαίος, νομίζω το είχαμε ξαναναφέρει αυτό, νομίζω ο Σωκράτης ή ο Πυθαγόρας είχε πει ότι ούτε στο μυαλό μας δεν πρέπει να κρατάμε αρνητικές σκέψεις. Νομίζω το είχαμε συζητήσει αυτό σε ένα μάθημα. Σας θυμίζει κάτι? Okay. Άλλο στοιχείο το οποίο έχει χαρακτηριστικό είναι ότι έχει παιχνιδιάρικη διάθεση. Ναι, γιατί είναι σαν ένα παιδί, κρατάει μέσα της, σαν ένα μικρό κοριτσάκι, κρατάει μέσα της τα στοιχεία της παιδικότητας και το παιχνίδι ή το πνευματικό παιχνίδι έχει μια βαθιά έννοια. Κάτι που οι αρχαίοι Έλληνες γνωρίζανε και ίσως εκεί να οφείλεται και η εδραίωση των Ολυμπιακών Αγώνων ή οποιοδήποτε άλλων παιχνιδιών τα οποία γινόντουσαν εκείνη την εποχή, ακόμα και τελετουργιών που γινόντουσαν. Γιατί είναι ένας τρόπος υπέρβασης του εγώ. Θα παρατηρήσετε ανθρώπους ενήλικες, αν πάνε τώρα κάποιοι ενήλικες να παίξουν θεατρικό παιχνίδι, να παίξουν οτιδήποτε άλλο είδους παιχνιδιού, υπάρχουν retreat που γίνονται σε όλη την Ελλάδα από κάποιες ομάδες που κάνουν τέτοια παιχνίδια και που συναντιόνται. Θα δείτε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία στην αρχή να μπορεί να βγει ο ενήλικας από όλο αυτό το οποίο έχει χτίσει γύρω του και να μπορέσει να συμπεριφερθεί σαν παιδί. Όταν όμως περάσουν κάποιες ώρες ή κάποιες μέρες, στη συνέχεια καταφέρνει και βγαίνει από το εγώ του, αλλά βγαίνει και από αυτό του ενήλικα, τα κάποια στερεότυπα που αποκτάει και καταφέρνει και γίνεται και αυτό σε ένα μικρό παιδί. Η παιδικότητα είναι πολύ σημαντικό στοιχείο να διατηρηθεί για την πνευματικότητα. Γιατί μας βοηθάει να συνδεθούμε πιο εύκολα με το υπερσυνειδητό και το υπερβατικό. Έχετε δει παιδιά να παίζουν? Σίγουρα θα έχετε δει, γιατί είστε μητέρες. Όταν βλέπετε παιδί να παίζει, εκείνη τη στιγμή το βιώνει σαν να είναι μια πραγματικότητα. Και τη στιγμή εκείνη του βιώματος δεν έχει σύνδεση με το εγώ του ή με οτιδήποτε άλλο αρνητικό. Έτσι είναι σαν να υιοθετεί ένα διαφορετικό ρόλο. Και σαν για τους αρχαίους Έλληνες το παιχνίδι και ο χώρος που γινόταν ήταν ιερός. Έτσι. Και αυτά τα παιχνίδια, είτε είναι αθλήματα οτιδήποτε, είχαν σημασία να επιθυμίζουν στους ανθρώπους την ιερότητα των στιγμών αυτών της παιδικότητας και της σύνδεσης με κάτι διαφορετικό, κάτι περιβατικό. Γιατί αλλάζει τελείως η οπτική μας γωνία, αλλάζει τελείως η ιστορική μας διάθεση και είναι σαν να ξεχνάμε όλα όσα μας βασανίζουν στην καθημερινότητα και να μας μεταφέρουν κάπου αλλού. Εντάξει, ο Αϊνστάιν επέμενε στο παιχνίδι και ο ίδιος είχε πει ότι όταν έπαιζε σαν μικρό παιδί, τότε έβρισκε και λύσεις σε πολλά μαθηματικά προβλήματα και προβλήματα φυσικής που τον απασχολούσαν, είχε έμπνευση, αλλά γίνεται αυτή η μετατόπιση της οπτικής γωνίας, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί μας βοηθάει σε όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Άλλο χαρακτηριστικό στοιχείο της είναι ότι έχει στρατηγική σκέψη. Είναι κάτι που μοιράζεται με το Τέζα Στάτβα, το αρχέτυπο της ηρωίδας, γιατί και η ηρωίδα έχει στρατηγική σκέψη, αλλά εδώ, ενώ της ηρωίδας της βγαίνει πιο πραγματιστικά, δηλαδή της βγαίνει, βλέπει τον εχθρό, τι δυνατότητες έχει, πώς μπορούμε να τον νικήσουμε, το ίδιο κάνει και ο ήρωας. Δεν θα σταματήσουμε να παλεύουμε, αλλά θα καταφέρουμε να τον νικήσουμε βρίσκοντας τις αδυναμίες του εχθρού. Εδώ όμως οι πληροφορίες στην μήτρια έρχονται από αλλού, έτσι, έρχονται από ένα άλλο επίπεδο και τη βοηθάει να βρει τρόπους αντιμετώπισης που δεν προέρχονται από τη λογική ή από την ανάλυση. Προέρχονται από ένα άλλο πεδίο ύπαρξης και μπορεί να σκεφτεί έξω από το κουτί πολύ εύκολα.
Και η Άρτεμις και η Αθηνά, το έχουμε πει και στην προηγούμενη φορά, ότι έχουν στοιχεία της πολεμίστριας, είναι και οι δύο, απεικονίζονται να μάχονται, αλλά μην ξεχνάμε ότι η Αθηνά φοράει αυτή την πανοπλία. Έτσι, αυτή η προστασία δεν είναι μονάχα φυσική πανοπλία, είναι αυτή η ικανότητα να μπορεί να αντιλαμβάνεται καταστάσεις διαφορετικά και σύμφωνα μαζί με τη σοφία και την ευφυΐα της να μπορεί και τη διαίσθηση να μπορεί να ξεπερνάει οποιαδήποτε άλλη δυσκολία. Τι άλλο συμβαίνει εδώ? Αυτό το αρχέτυπο εκτιμά πάρα πολύ την ανώτερη αρενοπότητα, την ανώτερη αρσενική ενέργεια. Όταν μιλάμε για ανώτερη αρσενική ενέργεια, δεν μιλάμε για τους άντρες, τους αλφα μαν, οι οποίοι είναι οι άντρες που είναι πολύ σοβινιστές, που είναι πολύ νταΐδες, που υποτιμούν τις γυναίκες και θεωρούν ότι οι άντρες είναι ισχυρότεροι κτλ. Μιλάμε για τον άντρα ο οποίος θεωρεί ότι οι άντρες και οι γυναίκες είναι ίσοι, ο οποίος είναι εντάξει με τη δική του αρενοπότητα, είναι αρκετά ασφαλής, δεν είναι ανασφαλής, είναι αρκετά ασφαλής με τη δική του αρενοπότητα και αντιλαμβάνεται ότι και οι γυναίκες και οι άντρες είναι το ίδιο, είναι ίσοι και σέβεται το γυναικείο φύλο, το εκτιμάει το γυναικείο φύλο, κρατάει αντρικά χαρακτηριστικά, αλλά είναι ο άντρας που το εκτιμάει, το προστατεύει και αυτού του είδους της αρσενικής δύναμης την αντιλαμβάνεται. Είναι αυτό που, έτσι που λένε και ταντρικοί, ότι είναι ο πραγματικός βήρα, ο πραγματικός, ο πιο σωστός άντρας. Και δεν είναι τυχαίο ότι άντρες στην ελληνική μυθολογία που έχουν τέτοια στοιχεία είναι αυτοί οι οποίοι βοηθούνται από τη θεά Αθηνά. Δηλαδή ο μύθος μας δείχνει αυτό το πράγμα, ότι η Μήτρια έλκεται κιόλας από αυτό. Δεν πρόκειται να την τραβήξει ποτέ ένας μπανάλ άντρας. Η Μήτρια έλκεται από αυτούς τους άντρες και γι' αυτό και δεν πρόκειται να κάνει ποτέ σχέση με έναν άντρα ο οποίος είναι πιο γήινος ή πιο βάρβαρος, πιο μπρουτάλ ή που δεν σέβεται τις γυναίκες. Ενώ η μητέρα θα το έκανε. Η μητέρα θα μείνει και σε μια σχέση ακόμα και αν δέχεται βία και θα προσπαθήσει να αλλάξει τον άντρα που είναι μαζί της, η Μήτρια θα τον κλειδώσει, θα τον αποκλείσει και δεν υπάρχει περίπτωση να ασχοληθεί με αυτό. Οπότε η θεά Αθηνά βοηθάει το Θησέα, το Περσέα και πολλούς άλλους ήρωες που την επικαλούνται και εκείνη αντιλαμβάνεται ότι αυτοί οι άντρες έχουν υψηλά ιδανικά ή έχουν αυτή την υψηλή αρενοπότητα, την ηρωική, που πλησιάζει ίσως κάτι το θείο, τότε τους βοηθάει. Και ωφελούνται από την σοφία της και από τη βοήθειά της. Ένας από αυτούς λοιπόν που βοήθησε ήταν ο Θησέας, και το Θησέα είχε βοηθήσει. Ναι, και τον Ιάσονα είχε βοηθήσει στην αργοναυτική εκστρατεία και εκείνος είχε επικαλέσει τη θεά Αθηνά. Αλλά ο Περσέας, ειδικά που αντιμετώπισε τη Μέδουσα, όταν ζήτησε βοήθεια από την Αθηνά, του μίλησε για ένα σπαθί και για ένα καθρέφτη. Και ο Περσέας χρησιμοποίησε το καθρέφτη γιατί δεν μπορούσε να δει μέσα από το εγώ του να κοιτάξει τη Μέδουσα κατάματα, λόγω αυτής της καταστροφικής δύναμης που είχε, και την κοίταξε έμεσα, μέσα από το καθρέφτη. Κατάφερε να την αποκεφαλίσει. Αυτό είναι σύμβολο. Έτσι. Η Μέδουσα ουσιαστικά αναπαριστά αυτή τη δύναμη που έχει το εγώ και το οποίο είναι ικανό να καταστρέψει τους ανθρώπους, να τους κάνει να χτίσουν αυτό το πράγμα που είπαμε και προηγουμένως γύρω τους και να γίνουν πέτρινοι σαν τα αγάλματα όταν είναι ενήλικες. Ενώ ο Περσέας έπρεπε να βγει από το εγώ για να μπορέσει να νικήσει τη Μέδουσα, και αυτό είναι ο σύμβολος του καθρέφτη. Ο καθρέφτης συμβολίζει το επίπεδο της ψυχής στο μύθο το συγκεκριμένο. Το σύμβολο του Τζιβατμάν, της ψυχής. Έτσι, έχουμε πει ότι Τζιβατμάν είναι ψυχή και Άτμαν είναι το θείο πνεύμα που έχουμε μέσα μας. Οπότε σε αυτό το επίπεδο, όταν είσαι στο επίπεδο της ψυχής, είσαι ασφαλής. Ξέρεις ότι έχεις ανοσία από το εγώ ειδικά
και από οτιδήποτε καταστροφική δύναμη μπορεί να μας εκμηδενήσει ψυχικά, πνευματικά και ψυχικά, το οποίο προέρχεται από το εγώ. Και η Αθηνά στη συνέχεια ξέρουμε ότι πήρε το κεφάλι της Μέδουσας και το έβαλε στην ασπίδα της. Και τον Αχιλλέα είχε βοηθήσει και ο Αχιλλέας είχε επικαλεστεί τη βοήθεια της Αθηνάς. Βλέπετε λοιπόν ότι οι επιλογές των ανδρών, αν κοιτάξετε την ελληνική μυθολογία, στους οποίους τρέχει να βοηθήσει η Αθηνά, είναι συνήθως αυτού του είδους οι άντρες. Είναι και το είδος των ανδρών, όπως είπαμε, που έλκουν την ημίτρια για να κάνει σχέση μαζί τους. Στη γεωργική παράδοση και στη θηβετιανή παράδοση υπάρχουν επίσης ντακίνεις, που είναι γυναικείες θεότητες, και γιογκίνεις, οι οποίες και εκεί φαίνεται ότι δείχνουν προτίμηση και δίνουν βοήθεια σε τέτοιου είδους ηρωικών ανδρών. Υπήρχε κάποια στιγμή μια δίκη μεταξύ των θεών. Δικάστηκε ο Ορέστης, ο οποίος είχε σκοτώσει τη μητέρα του, την Κλιτεμνίστρα, επειδή εκείνη είχε σκοτώσει τον πατέρα του, τον Αγαμέμνονα. Σε αυτή τη δίκη η μόνη θεά που πήρε το μέρος του Ορέστη ήταν η θεά Αθηνά. Έτσι, γιατί βλέπουμε και εδώ το ίδιο πράγμα, μιας ενέργειας η οποία θέλει να επαναφέρει τη δικαιοσύνη μέσω του Ορέστη, και η Αθηνά τον βοήθησε και πήρε και το μέρος του σε αυτή τη δίκη. Η Αθηνά, ίσως περισσότερο από την Άρτεμις, είναι βαθιά συνδεμένη με την αρμονική, αυτή ανώτερη αρσενική ενέργεια. Ένα άλλο στοιχείο που έχει το μάθημα, και είναι ένα σημαντικό μάθημα που πρέπει να πάρει αυτό το αρχέτυπο, δίνεται πάλι από έναν αρχαίο ελληνικό μύθο, το μύθο της Αθηνάς και της Αράχνης, όπου ξέρουμε πολύ καλά ότι η Αράχνη ήταν μια γυναίκα η οποία ήταν πάρα πολύ καλή στα υφαντά, και διαγωνιστήκανε για το ποια θα είναι πιο επιδέξια και ποια θα μπορέσει να φτιάξει το καλύτερο και πιο όμορφο και πιο λεπτομερές, πιο περίτεχνο ίσως υφαντό, και σε αυτόν τον διαγωνισμό η Αθηνά έχασε από την Αράχνη, και εκεί που αναγνώρισε η Αθηνά την αξία της Αράχνης και την ικανότητά της, σε κάποια στιγμή παρατήρησε αυτό το υφαντό που είχε φτιάξει η Αράχνη, και μέσα εκεί παρατήρησε ότι είχε φτιάξει η Αράχνη σκηνές της ζωής του Δία, και μάλιστα τις περιπτώσεις που ο Δίας απατούσε την Ήρα. Είχε φτιάξει με απεικονίσεις όλες τις σκηνές που ο Δίας είχε σχέση ερωτική με μια άλλη γυναίκα που απατούσε την Ήρα, και εκνευρίστηκε, λέει, η Αθηνά, και μετέτρεψε την Αράχνη σε αυτό το έντομο που ξέρουμε ότι βρίσκεται γύρω μας. Και ποιο είναι το μάθημα εδώ? Ότι το μάθημα της μήτριας είναι ότι θα πρέπει οτιδήποτε κάνει στη ζωή της να το κάνει με τρυφερότητα και με ενσυναίσθηση. Γιατί υπάρχει περίπτωση, και εδώ συνδέεται με τη σκιά την πρώτη, εδώ υπάρχει περίπτωση η μήτρια να πέσει εξαιτίας όλων αυτών των δεξιοτήτων που έχει, και αν βγει το εγώ στην επιφάνεια, να λειτουργήσει χωρίς ενσυναίσθηση και τρυφερότητα και αγάπη, και να προκαλέσει κακό και ζημιά σε ανθρώπους και σε καταστάσεις, σε ανθρώπους ειδικά που είναι γύρω της. Είναι όμως και το κλειδί για να αφυπνίσει πλήρως αυτό το αρχέτυπο μια γυναίκα μέσα της, να κρατάει σε επίπεδο καρδιάς την ενσυναίσθηση, την τρυφερότητα και την αγάπη ανεφόρων και περιορισμών. Έτσι. Αυτά τα τρία στοιχεία είναι στοιχεία που μπορούν να ξεκλειδώσουν το αρχέτυπο αυτό στις γυναίκες και να κάνουν το αρχέτυπο να βγει στην επιφάνεια. Είχαμε κάνει στην αρχή των μαθημάτων, σας είχα πει για τις πυραμίδες, έτσι δεν είναι? Και είχαμε πει ότι όλοι μας έχουμε στο επίπεδο της ψυχής ένα είδος ρόμβου, συμβολίζεται το επίπεδο της ψυχής με το ρόμβο, όπου αποτελείται από δύο πυραμίδες, την κάτω και την πάνω.
Και η κάτω πυραμίδα, ξέρουμε ότι στις γυναίκες είναι άνιμα. Ονομάζεται άνιμα και το αρσενικό της στοιχείο ονομάζεται άνιμος. Και ότι στην κάτω πυραμίδα βρίσκονται τα αρχέτυπα αυτά. Η κάθε πλευρά της πυραμίδας είναι ένα αρχέτυπο. Και πέρα από το αρχέτυπο που είσαστε, ότι πρέπει να ξυπνήσετε και άλλα 3 αρχέτυπα, έτσι ώστε και οι άντρες και οι γυναίκες να εκδηλώνουμε όλα τα αρχέτυπα του φύλου μας. Όταν καταφέρουμε να εκδηλώσουμε όλα τα αρχέτυπα του φύλου μας, αυτό σημαίνει ότι ήδη βρισκόμαστε σε ένα πολύ καλό πνευματικό επίπεδο, πνευματικής εξέλιξης. Ο τρόπος για να μπορέσετε να ξυπνήσετε το αρχέτυπο της μήτριας, αν δεν το έχετε, είναι μέσω αυτών των 3 στοιχείων. Ξαναλέω, αγάπη ανεφόρων και χωρίς περιορισμούς, ενσυναίσθηση και τρυφερότητα. Δηλαδή, αναχάτα τσάκρα. Το αναχάτα τσάκρα, το οποίο θα πρέπει να είναι πολύ αρμονικό και χωρίς μπλοκαρίσματα. Και όταν ανοίγετε ένα αρχέτυπο και το εκδηλώνετε αρμονικά, αυτό δημιουργεί πόλωση στη ψυχή των ανδρών που βρίσκεται δίπλα σας. Και αυτό συμβαίνει και με τους άντρες. Όταν ένας άντρας είναι δίπλα σας και είναι αρμονικός και εκδηλώνει αρμονικά οποιοδήποτε αρχέτυπο, αυτό σας πολλώνει στο επίπεδο της ψυχής και σας κάνει να συντονιστείτε με τις αντίστοιχες ενέργειες αυτού του αρχετύπου στη δική σας πάνω πυραμίδα. Θα ξαναπάω στις πυραμίδες, γιατί στις πάνω πυραμίδες, δεν ξέρω αν το προσέξατε, βρίσκονται τα αρσενικά αρχέτυπα, αλλά μέσα σας, στην αρσενική σας πλευρά. Οπότε βλέπετε κάτω είναι το άνιμα, αριστερά. Τα θηλυκά αρχέτυπα είναι στην κάτω πυραμίδα. Δεν είναι βασίλισσα, είναι μητέρα κανονικά εδώ. Ούτε εραστής, είναι σαν γυνέφτρα. Και στην πάνω σας πυραμίδα, στην αρσενική σας πτυχή, βρίσκονται τα αρσενικά αρχέτυπα. Πώς μπορούμε όμως σαν άνθρωποι να τα αφυπνίσουμε αυτά, να μπορούμε να συντονιστούμε καλύτερα, να έχουμε αρμονικά αρχέτυπα δίπλα μας? Γίνεται αυτή η πόλωση στο επίπεδο της ψυχής και γίνεται ένα αυτόματο ξεκλείδωμα των πάνω αρχετύπων μέσα από το φαινόμενο του συντονισμού και της πόλωσης. Γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό να προσπαθούμε, αν καταλάβουμε ο σύντροφός μας ή η σύντροφός μας ότι βρίσκεται σε μια σκιά, να μην τη θρέφουμε τη σκιά αυτή. Να μην θρέφουμε καταρχήν το εγώ του άλλου ανθρώπου. Γιατί αυτός είναι ένας λόγος να μείνει στη σκιά, αν είναι ήδη. Και να τον στηρίζουμε όταν βρίσκεται σε αδυναμίες, για να μπορέσουμε να τον επαναφέρουμε στο αρμονικό του. Θα λειτουργήσει και για μας ωφέλιμα, και όταν εμείς εκδηλώνουμε το αρμονικά αρχέτυπα, όπου και να πηγαίνουμε, όχι μονάχα στο σύντροφό μας, όπου και να πηγαίνουμε, αφυπνίζεται η πάνω πυραμίδα, ή αν είναι συναντήσετε γυναίκες, τότε θα μπορέσουν να πάρουν κάποιους συντονισμούς, να αντιληφθούν κάποιους συντονισμούς για τα θηλυκά αρχέτυπα εκείνες και να προσπαθήσουν να σας μιμηθούν. Γιατί πώς μπορείτε να είσαστε το αρχέτυπό σας? Μέσω της μίμησης γίνεται η τελειοποίηση. Γι' αυτό και προτείνουμε, και ο Μάριος σας είχε προτείνει στο παρελθόν, μέσα από ταινίες, μέσα από λογοτεχνία, μέσα από διαλογισμό με αφήσεις αυτών των ανθρώπων, να μπορείτε να ταυτιστείτε και να μπορείτε να βγάλετε από μέσα σας τα αντίστοιχα στοιχεία. Είναι και ένας άλλος τρόπος να ξυπνήσετε αρχέτυπα που δεν έχετε αυτή τη στιγμή μέσα σας, αν συμβαίνει αυτό. Οπότε και από την πόλωση ενός άντρα που έχει αρμονικό αρχέτυπο, αλλά και μέσα από τις γυναίκες, μέσα από μίμηση διαφόρων γυναικών, μπορούμε να το επαναφέρουμε μέσα μας. Να το εξελίξετε και να το αναπτύξετε. Να το βγάλετε στην επιφάνεια. Οπότε η Αθηνά, σαν θεά της σοφίας, θα έπρεπε να, πέρα από τη αισθητική και την ικανότητα, δεξιότητα που έχει σε πολεμικά όπλα, θα πρέπει να δείχνει και ενσυναίσθηση. Τι άλλο στοιχείο έχουν και οι δύο,
Και έχει και η μήτρια. Το χαρακτηριστικό της παρθενίας. Και όταν μιλάμε για παρθενία, δεν μιλάμε για σεξουαλική παρθενία, μιλάμε για την αγνότητα σε επίπεδο ψυχής και μία είδους αγνότητας που μας βοηθάει να αντιληφθούμε το ανώτερο αρσενικό. Και δείχνει ποιο είδος αντρών έχουν πρόσβαση σε αυτού του είδους των γυναικών. Και μπορούν να πλησιάσουν πρέπει να έχουν μέσα τους αυτό το επίπεδο της αγνότητας και οι ίδιοι. Τι άλλο έχει αυτό το αρχέτυπο? Διπλωματία. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό, γιατί όταν αυτό συνδυάζεται με όλα αυτά που είπαμε και ειδικά με την ευφυΐα της, τότε είναι ικανή να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε κατάσταση και να έχει δίπλα της, γύρω της, οποιαδήποτε δυσκολία, οποιαδήποτε πρόβλημα. Και τα αρμονικά δεν έχουν κανένα μειονέκτημα. Κανένα αρμονικό δεν έχει μειονέκτημα. Όλα τα μειονέκτηματα είναι στη σχέση. Ναι. Ούτε τα αρσενικά ούτε τα θηλυκά έχουν μειονέκτηματα. Απλά είναι κάποια μαθήματα που πρέπει να πάρουν για να μην πέσουν έτσι, από το σημείο στο οποίο βρίσκονται όταν είναι αρμονικά. Τώρα, κάτι που είναι σημαντικό. Άλλο χαρακτηριστικό της είναι το παν μέτρον άριστον. Είναι ικανή στη ζωή της να το τηρήσει αυτό. Και το χρυσό αριθμό, παραδείγματος χάρη, το χρυσό αριθμό του Φιμπονάτσι, ξέρουμε ότι ο χρυσός αριθμός είναι αυτό που έχει εφαρμοστεί και στην κατασκευή του Παρθενώνα. Παρθενώνας, Παρθενία, χρυσός αριθμός. Βλέπετε, Θεά Αθηνά που ήταν μέσα στο Παρθενώνα. Οι αρχαίοι Έλληνες ξέρουν πάρα πολύ καλά όλα αυτά τα οποία συζητάμε αυτή τη στιγμή. Ο χρυσός αριθμός είναι κάτι το οποίο εκφράζει μέσα από την παρουσία της και τον μετριασμό των καταστάσεων. Θέλει την ηρεμία, τη γαλήνη, την αρμονία, την ειρήνη. Δεν υπάρχει ειρήνη παντού. Σε χαοτικές καταστάσεις προσπαθεί να επαναφέρει τη τάξη και την ηρεμία. Και δεν πρόκειται ποτέ να δώσει πέρα από την απληστία και τη ζυγία και τα λοιπά αυτά που είπαμε, ούτε σε φόβους. Έτσι. Δεν φοβάται. Ούτε σε επιθετικότητα. Τι άλλο έχει το αρχέτυπο αυτό? Την προστασία και την ασφάλεια, την οποία προσφέρει σε οποιοδήποτε είναι δίπλα της. Λογικό τρόπο σκέψης, μαζί με τη στρατηγική. Δεν είναι απεσιόδοξη. Δεν έχει στοιχεία απεσιοδοξίας μέσα της. Αν θέλετε να δείτε αρχέτυπο της Μήτριας, υπάρχει μια ταινία που παίζουν, έχει σχέση με την NASA και τις πρώτες αποστολές στο φεγγάρι. Είναι μια παρέα από μαθηματικούς, γυναίκες, οι οποίες όμως είναι μαύρες. Και επειδή ακριβώς είναι μαύρες, στην εποχή εκείνη στην Αμερική ξέρουμε ότι ο ρατσισμό εναντίον των μαύρων γυναικών και των ανδρών και δεν τους αφήνανε να έχουν ψηλές θέσεις στην NASA. Αλλά όμως αυτό που δείχνει στην ταινία είναι ότι εκείνες είναι που δώσαν τις λύσεις σε προβλήματα που είχε η NASA. Και στην ταινία φαίνεται ξεκάθαρα αυτό, αλλά η ταινία είναι πραγματική ιστορία. Έτσι, στην πραγματικότητα αυτές οι γυναίκες και αυτές έχουν το αρχέτυπο της Μήτριας. Αυτό λέει και κάτι για τα κοριτσάκια τα οποία έχουν μέσα τους το αρχέτυπο αυτό. Ότι είναι πολύ καλές στα μαθηματικά, είναι πολύ καλές γενικά στις θετικές επιστήμες, αλλά και καλές στη γραμματική και στο λόγο. Και έχουν πολύ πρακτική σκέψη μέσα τους, και οπότε ένα κορίτσι που έχει αυτό το αρχέτυπο είναι καλό να την οθήσει κανείς προς τις θετικές τέχνες, θετικές επιστήμες.
Απ' την άλλη μεριά, αν ένα κορίτσι... Ναι. Μμμ. Το αρχέτυπο αυτό μπορεί να ανταπεξέλθει. Ναι. Ίσως να είναι γιατί τα άλλα αρχέτυπα δεν το έχουν των γυναικών τόσο έντονα αυτά τα στοιχεία. Ε, τώρα, αυτό που πρεσβεύουν είναι την υγεία. Ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την υγεία. Ίσως για αυτό το λόγο και η θεά Αθηνά να σχετίζεται, γιατί σε κάποιες υπάρχουν απεικονίσεις της θεάς Αθηνάς σε σχέση με την υγεία. Οι Ρωμαίοι είχαν τη θεά Αθηνά σαν προστάτητα της υγείας και είχαν και το ρητό mens sana in corporens sana. Mens sana in corporens sana. Ήταν και μέσα στα λόγια του τραγουδιού του προπέρσινου Eurovision στο τραγούδι της Σερβίας. Έτσι που κοροϊδεύανε την περίοδο του COVID αυτή η φράση και δείχνει, δηλαδή αυτό που λέγανε αρχαίοι Έλληνες, νους υγιής εν σώματι υγιή. Η παρθενία, η υγεία, η τάση αυτές οι γυναίκες να έχουν αυτή την εσωτερική αρμονία και εξωτερική αρμονία, ενδιαφέρονται και την υγεία του σώματός τους. Αλλά πάμε λίγα και σε αυτό με τα κορίτσια, γιατί είναι αρκετά σημαντικό αυτό το στοιχείο. Πώς μπορούμε να αναγνωρίσουμε την εμφάνιση αυτού του αρχετύπου στα κορίτσια και στις νεαρές γυναίκες. Όταν λοιπόν το έχουν αφιπτισμένο αυτό, τα κορίτσια αυτά έχουν πολύ καλή δυνατότητα εστίασης. Είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Και το τέσσερις αρχετύπου έχει στα κορίτσια την δυνατότητα εστίασης, αλλά εδώ μιλάμε για διανοητικά, έχουν ένα νοητικό και διανοητικό προσανατολισμό. Και είναι πολύ κοινό για τα κορίτσια αυτά να ξεκινήσουν να μιλάνε από πάρα πολύ μικρή ηλικία και να ξεκινήσουν να διαβάζουν από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή, αν δείτε ένα κοριτσάκι 3-4 χρονών, το οποίο αρχίζει να διαβάζει ή απολαμβάνει να διαβάζει μόνη της και προσπαθεί να το διαβάζει και μάλιστα να διαβάζει και στους γονείς της, ξέρω εγώ οτιδήποτε παραμύθι και να περηφανεύεται γι' αυτό, να είναι χαρούμενη γι' αυτό, όχι περηφανεύεται, να είναι χαρούμενη, αυτό είναι δείγμα ότι αυτό το κοριτσάκι ίσως εξελιχθεί σε αρχέτυπο της Μήτριας. Ξέρετε ποια άλλη ήταν σε αυτό το αρχέτυπο? Η Ιπατία. Δεν ξέρω αν έχετε δει τη ταινία Αγορά. Μαθηματικός, ναι. Είναι το αρχέτυπο της Μήτριας. Ναι. Ιπατία. Και σε μια εποχή μάλιστα που δεν πιστεύαν ότι οι γυναίκες μπορούσαν να ανταπεξέλθουν σε κάτι τέτοιο. Το δείχνει και στη ταινία τη συγκεκριμένη και δείχνει τι κάνανε και οι κόπτες, οι χριστιανοί που κατασέψαν την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου τότε, γιατί η Ιπατία ήταν μέσα στη βιβλιοθήκη αυτή, πήγαινε στη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Τι άλλο, έχουν μια πάρα πολύ μεγάλη έλξη προς το πατέρα τους, ειδικά, όχι ερωτική έλξη, απλά θα είναι δίπλα στον μπαμπά, ο οποίος πατέρας όμως ασχολείται με το νου, το πνεύμα και με τις επιστήμες. Και θα είναι δίπλα και θα ρωτάνε συνέχεια, μπαμπά γιατί γίνεται αυτό, μπαμπά γιατί γίνεται το άλλο. Έχουν αυτή την περιέργεια που έχουν τα παιδιά να μάθουν το γιατί συμβαίνει κάτι, αλλά σε αυτές είναι λίγο περισσότερο. Και δείχνουν πολύ μεγάλη ανυπομονησία και θέληση να μάθουν όλο και περισσότερες γνώσεις, να αποκτήσουν γνώσεις. Να προσπαθήσουν να αποκτήσουν όσο περισσότερες πληροφορίες γίνεται και να κατανοήσουν πώς δουλεύουν τα πράγματα γύρω τους. Για να εξελιχθεί λοιπόν εφόσον έχουμε αυτό το δείγμα σε ένα κορίτσι, για να βοηθήσουμε να εξελιχθεί αρμονικά αυτό το αρχέτυπο, τότε είναι πολύ σημαντικό ο ρόλος που θα παίξει ο πατέρας της. Γιατί η μητέρα της δεν μπορεί να τη βοηθήσει τόσο όσο ο πατέρας της, και ειδικά αν είναι ένα πατέρας ο οποίος είναι επιτυχημένος ή ο οποίος είναι ισχυρός γενικά στο επάγγελμά του, είναι ικανός να ενεργοποιήσει την αρμονική εξέλιξη αυτού του αρχετύπου στο μικρό κορίτσι. Και τότε αυτό το κορίτσι θα μεγαλώσει με ασφάλεια, δεν θα αισθανθεί οποιαδήποτε σύγκρουση με οποιοδήποτε άλλο αγόρι ή οποιοδήποτε άλλο κορίτσι
Και η στήριξη αυτή που της παρέχει θα τη βοηθήσει να σεβαστεί και την ανώτερη αυτή είδους αρενοπότητας στους άντρες που θα συναντάει. Αν ο πατέρας της είναι όμως ένας αδύναμος άντρας ή τυχαίνει να είναι απόν, συχνά απόν, ή είναι επιθετικός, αυτό θα είναι καταστροφικό για αυτό το κορίτσι, γιατί σε αυτή την περίπτωση θα υπάρχει η εξέλιξη των σκιών της μήτριας όμως στο κοριτσάκι. Αυτό συμβαίνει και αν η μητέρα της είναι επιθετική ή πηγαίνει κόντρα σε επιθυμίες του κοριτσιού αυτού και δεν την ενθαρρύνει να διαβάζει, να μελετάει κτλ. Αν είναι μητέρα η οποία της λέει τι θα ασχολείσαι με τα γράμματα εσένα δεν σε νοιάζουν, δεν πρόκειται πουθενά ποτέ να σου χρειαστούν στη ζωή σου, παραδείγματος χάρη κάτι που λένε κάποιες μητέρες, σε αυτή την περίπτωση το κορίτσι αυτό θα πέσει στη σκιά. Αν όμως η μητέρα της είναι μια ευφυής γυναίκα, ακόμα και να μην έχει το αρχέτυπο της μήτριας, θα είναι δίπλα της, αλλά δεν θα μπορεί να συσχετίζεται καλά με το παιδί. Απλά δεν θα υπάρχει πολύ καλή επικοινωνία με τη μητέρα. Ίσα ίσα αυτές οι μητέρες μπορεί να παραπονιούνται κιόλας ότι το κορίτσι τους παίζει το ρόλο της μητέρας μέσα στο σπίτι, ότι το κορίτσι τη βάζει στη θέση της, ότι το κορίτσι τη συμβουλεύει στο τι να κάνει και στο τι να μην κάνει. Και η μητέρα θα λέει, μα δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το παιδί. Τι πάει λάθος με την κόρη μου? Τίποτα δεν πηγαίνει με λάθος με την κόρη. Απλά η μητέρα αυτή δεν μπορεί να στηρίξει το συγκεκριμένο αρχέτυπο όταν είναι στο παιδί της. Και θα λέει, δεν ξέρω ποιος είναι η μητέρα μέσα στο σπίτι, το παιδί μου ή εγώ. Σίγουρα το παιδί θα φαίνεται πιο ευφυής, το κορίτσι θα είναι πιο ευφυής από τη μητέρα, θα ξέρει περισσότερα από τη μητέρα, όντως θα ξέρει και σε γνώση θα ξέρει περισσότερα. Δηλαδή δεν μπορεί να υπάρχει το αρχέτυπο της αγινεύθρας και το αρχέτυπο της μήτριας στο παιδί, δεν θα βρεθούν ποτέ αυτές οι δύο γυναίκες. Έτσι, καταλαβαίνετε εννοώ. Και αυτό το ζω προσωπικά, στην προσωπική μου ζωή, γιατί η πρώην μου είναι το αρχέτυπο της αγινεύθρας και η μία μου κόρη είναι το αρχέτυπο της μήτριας. Είναι η κόρη μου που έχει μπει στο μηχανολόγο μηχανικών. Από μικρό παιδί το θυμάμαι να με ρωτάει τέτοια πράγματα. Για τον κόσμο, για τις αμαρτίες, τι είναι αμαρτία, τι είναι το ένα, τι είναι το άλλο. Είχε ερωτηματικά που η άλλη μου κόρη, που δεν είναι το αρχέτυπο της μήτριας, δεν τα είχε μέσα της και δεν τα έκανε ποτέ. Έτσι. Και τώρα η σχέση των δύο μάνας και κόρης λέει ακριβώς αυτά τα λόγια που σας λέω τώρα. Δεν μπορώ να την καταλάβω. Δεν μπορώ να συνεννοηθώ μαζί της. Συνεχώς υπάρχει κόντρα, συνεχώς υπάρχει. Ναι, γιατί είστε διαφορετικά αρχέτυπα. Και δεν μπορεί η αγινεύθερα να συνειδητοποιήσει την μήτρια. Ούτε να είναι στο ίδιο επίπεδο το νοητικό. Τα κορίτσια αυτά είναι το στυλ των κοριτσιών που θα ανοίξουν το καπό του αυτοκινήτου ή θα αρχίσουν να λύνουν το μηχανάκι για να μπορούν να δουν τι πρόβλημα υπάρχει. Είναι τα κορίτσια τα οποία, αν πάθει πρόβλημα υπολογιστής, θα ασχοληθούν, θα το λύσουν, θα πάνε μόνοι τους να αγοράσουν ένα σκληρό δίσκο, να τον αλλάξουν. Δηλαδή, φαίνονται στους άλλους σαν να κάνουν αντρικές εισαγωγικά δουλειές. Αλλά εκείνες τους αρέσει, γιατί τους αρέσει να μπορούν να δίνουν λύσεις, να βρίσκουν λύσεις, να μπορούν να ασχολούνται με το πώς και το γιατί είναι φτιαγμένα κάποια πράγματα και δεν είναι με τίποτα το είδος της γυναίκας και το κορίτσι αυτό ποτέ δεν πρόκειται να πει θα κάνω σχέση με έναν άντρα, ξέρω εγώ, για να με αποκαταστήσει ή για να με σώσει ή ένας γάμος θα με σώσει ή κάτι τέτοιο. Πιστεύουν στις δικές τους δυνάμεις και τα φέρουν πέρα με τη δικιά τους ευφυΐα, με τις πρακτικές τους δεξιότητες και μπορεί να εξελιχθούν στο αρμονικό αυτό το αρχέτυπο που λέγαμε τώρα. Ιδανικό λοιπόν επάγγελμα για εκείνες, θα το ξαναπώ, είναι να είναι δασκάλες ή να είναι σε επαγγέλματα που έχουν σχέση με τις ειδικές επιστήμες ή που είναι πνευματικά, ιέριες, ξέρω εγώ, σαμάνες, να είναι σαμάνα σε κάποια φυλή ή κάτι τέτοιο. Η Ιπατία ήξερε να περνάει την πραγματική γνώση, αυτή την ανώτερη γνώση και στους άλλους, είχε μεταδοτικότητα, γι' αυτό είναι καλό να είναι δασκάλες, γιατί έχουν μεταδοτικότητα, αλλά έχουν
κάτι το οποίο τους εκνευρίζει. Οι αδύναμοι μαθητές. Δηλαδή είναι οι δασκάλες εκείνες οι οποίες θα εκνευρίζονται πολύ με τους αδύναμους μαθητές και θα είναι πάρα πολύ αυστηρές μαζί τους. Κάποιες φορές χάνουν την υπομονή. Και αυτό είναι κάτι που δεν πρέπει να το προσέξουν αυτό. Να μην χάσουν την υπομονή τους με τους μαθητές αυτούς και να συνεχίσουν να τους βοηθάνε, γιατί δεν πρέπει ποτέ έτσι κι αλλιώς να κάνει κανείς διάκριση μεταξύ μαθητών. Τώρα, ένα δεύτερο μάθημα που πρέπει να πάρει αυτό το αρχέτυπο απεικονίζεται σε έναν άλλον μύθο πάλι, με τη θεά Αθηνά, και αυτή τη φορά έχει σχέση με τη φίλη της, την Παλάδα, όπου ήταν μεγαλωμένες από πολύ μικρές μαζί, είχαν πολύ καλή σχέση, ήταν κολλητές λένε οι δυο τους, και το λέω αυτό γιατί θέλω να ξεχωρίσω έναν άλλον μύθο, ο οποίος προέρχεται από έναν άλλο αρχαίο Έλληνα που αναφέρεται στο Πάλαντα. Ο Πάλαντας ήταν ένας γίγαντας, ο οποίος και ένας πολύ βάναυσος και μπρουτάλ άντρας, ο οποίος λέγεται ότι βίασε την Αθηνά. Αλλά μιλάω για την φίλη του, την φίλη της την Παλάδα, με την οποία είχαν πολλές κόντρες, αλλά με ευγενή άμυλα. Είχαν κόντρες έτσι να δουν ποια είναι η καλύτερη σε οτιδήποτε, και σε μία μάχη με δόρυ, νομίζω ήτανε, τη τραυμάτισε θανάσιμα και τελικά πέθανε η φίλη της, η Παλάδα, και ήταν απαρηγόρητη η Αθηνά που πέθανε η φίλη της. Υιοθέτησε μετά το όνομά της και έγινε η γνωστή Αθηνά Παλάδα. Αλλά το μάθημα εδώ είναι ότι θα πρέπει να θυμάται η Μήτρια ότι υπάρχουν άντρες και γυναίκες που είναι τρωτές, που είναι τρωτοί και είναι ευάλωτοι, γιατί εκείνη δεν νιώθει τροτότητα. Έχει αυτή την πανοπλία που λέγαμε μέχρι τώρα. Και θα πρέπει να μάθει να συμπεριφέρεται, εκτός από τρυφερότητα, ενσυναίσθηση και αγάπη, θα πρέπει να μάθει να είναι προσεκτική στις πράξεις της και στα λόγια της. Γιατί μπορεί, όπως και προηγουμένως είπα ότι είναι αυστηρή με τους μαθητές, μπορεί να γίνει καυστική και μπορεί να πληγώσει ανθρώπους, είτε με πράξεις τιμωρίας, ξέρω εγώ, ή με τα λόγια της, και να πάρει κάρμα φυσικά, αλλά και να δημιουργήσει ανεπανόρθωτες τραύματα στους ανθρώπους. Οπότε είναι αυτή ενώ είναι ένα αυθόρμητο ζώδιο, είναι αυθόρμητο αρχέτυπο, θα πρέπει να μην παρασύρεται από τις ικανότητές της και να μην βλάπτει τα συναισθήματα και πληγώνει άλλους ανθρώπους. Της αρέσει πάρα πολύ η απομόνωση, γι' αυτό και είναι το είδος του αρχετύπου που μπορεί να βρεθεί σε πνευματικά retreat ή ακόμα και να μην θέλει να βγαίνει από το χώρο της για να ασχοληθεί με την πνευματική της εξέλιξη και να ασχοληθεί με διαλογισμούς, με μοιήσεις ή με οτιδήποτε τέτοιο. Και αυτά, νομίζω αυτό. Εδώ ολοκληρώνεται το αρμονικό του. Απορίες που μπορεί να έχετε? Δεν ξέρω πώς σας φαίνεται αυτό το αρχέτυπο. Δίνει συχνά έξω σε χώρους διασκέδασης, παραλίες, εστιατόρια, ταβέρνες. Εκεί θα δεις πιο πολύ τα πρώτα τρία. Αυτή δύσκολα θα διαφερθεί να πάει σε τέτοια μέρη. Οπότε ναι, ίσως τη συναντήσει. Μπορεί να την πετύχει σε βιβλιοθήκη. Μπορεί να την πετύχει στην εκκλησία. Μπορεί να την πετύχει σε μοναστήρι. Μπορεί να την πετύχει σε μέρη απομονωμένα που μπορεί να μην έχει πολύ κόσμο. Αλλά έξω στην κοινωνική ζωή δεν τη βλέπει κανείς τόσο εύκολα. Άλλη απορία? Ναι. Αυτό, ναι. Αυτό συμβαίνει, όντως. Ναι. Οι σκιές, ναι.
δεν ξέρω, και η σκιά, και οι σκιές ακόμα και του μάγου είναι δύσκολες να τις δούμε και αυτές, γιατί τους λατρεύουν να είναι στο φόντο, στο παρασκήνιο, πίσω, να μην φαίνονται. Δηλαδή, αν υπάρχουν έξω, δεν θα είναι ποτέ μπροστά, δεν θα φαίνονται. Μπορεί να είναι μια γυναίκα ή ένας άντρας οι οποίοι προτιμάνε να μην μιλάνε καθόλου ή προτιμάνε να έχουν ένα πολύ low profile. Είναι πολύ εσωστρεφείς. Μπορούμε να πούμε αυτό ότι είναι λίγο αρνητικό, είναι εσωστρεφείς, αλλά δεν είναι εσωστρεφείς. Είναι κατ' επιλογή, γιατί δεν θέλουν οτιδήποτε κοινωνικό ή μπανάλι ή τετριμένο, δεν κάθονται να ασχοληθούν μαζί του. Από αυτή την άποψη, ίσως να μην φαίνονται. Αλλά κάνουν πάντα πίσω. Είναι πάντα πιο πίσω από αυτούς που είναι πιο φωναχλάδες, που είναι πιο μπροστά ή τραβάνε πιο πολύ το βλέμμα. Δηλαδή, πιο πολύ το βλέμμα σου τραβήξει ένας ήρωας ή μια σαγηνεύτρα ή ένας τέλειος εραστής παρά ο μάγος και η μήτρια. Τώρα, ας πάμε στη σκιά. Η Young σκιά είναι αυτό που είπαμε, είναι η κακιά μάγισσα. Ξαφνικά, ενώ έχει όλες τις γνώσεις. Διατηρεί τη σύνδεση με ανώτερα πεδία ύπαρξης. Δεν τη χάνει, τη διατηρεί. Διατηρεί αυτή την ικανότητα να αντιλαμβάνεται πράγματα που ο κοινός άνθρωπος δεν αντιλαμβάνεται, αλλά χρησιμοποιεί και τις γνώσεις, δηλαδή την ενδιαφέρει να έχει γνώσεις, να αποκτάει όσες πολλές γνώσεις μπορεί, να εντρυφήσει σε πράγματα ακόμα και σε μυστικιστικές πρακτικές κτλ. Αλλά θα χρησιμοποιήσει αυτά για να βλάψει ανθρώπους. Και είναι ικανή να παρασύρει έναν άνθρωπο. Είναι ικανή να παρασύρει και να τον οδηγήσει σε κάτι κακό. Δηλαδή, αν μια πνευματική δασκάλα πέσει σε αυτή τη σκιά, μπορεί να γίνει εκδικητική, μπορεί να δώσει λανθασμένες πληροφορίες επίτηδες στους μαθητές, οι οποίες ξέρει ότι θα πιάσουν για να τους οδηγήσει να πάθουν κάτι κακό. Οπότε έχει κακία μέσα της. Έτσι, δεν είναι τυχαίο που λέγεται κακιά μάγισσα. Αποκτάει κακία και ζήλια. Γίνεται τιμωρητική, γίνεται εκδικητική. Εάν κάποιος της κάνει κακό γουίκα λίμωνο, έτσι, δεν θα ησυχάσει, αλλά είναι και ο λόγος για τον οποίο θα πάρει κάρμα. Έτσι, γιατί ξέρουμε ότι όποτε χρησιμοποιούμε έστω και κάποια μάγια για να φέρουμε κάτι σε εμάς και να προκαλέσουμε ή να δημιουργήσουμε εμπόδια σε κάποιον άλλον, παίρνουμε κάρμα για αυτόν τον λόγο. Έτσι, και το κάρμα το βρούμε μπροστά μας. Γίνεται λοιπόν σκληρή, γίνεται άκαρδη, γίνεται άπονη, και δεν έχει εμπιστοσύνη πλέον, χάνει την εμπιστοσύνη εύκολα στους ανθρώπους γύρω της, γίνεται πολύ επιφυλακτική, χειριστική, είναι ικανή να ελέγξει, να αρχίσει να ελέγχει άλλους και να χρησιμοποιήσει το εγώ των άλλων για δικά της συμφέροντα. Είναι ικανή να πάει κόντρα στο θέλημα του Θεού σε αυτή την περίπτωση. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι έχει αρκετά άσχημα στοιχεία. Από εκεί που είναι ένας μεταδότης θείων στοιχείων και προστασία και βοήθεια κτλ, γίνεται κάτι καταστροφικό. Και δημιουργείται αταξία, οι ίδιες είναι επιρρεπείς ακόμα και σε τρέλα και πολλοί τρωτές, χάνεται αυτή η αίσθηση της παρθενίας και της μη τροτότητας, ή γίνονται συναισθηματικά ασταθείς και εμφανίζονται κόμπλεξ ανωτερότητας και κατωτερότητας. Αυτό έχει σχέση και με το Μανιπούρα. Είναι δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος. Ο άνθρωπος που έχει κόμπλεξ κατωτερότητας, ο ίδιος άνθρωπος μπορεί να εμφανίσει κόμπλεξ ανωτερότητας.
τα βιβλία που παραμένουν ένα καλό δώρο για την μήτρια, αν κάποιος θέλει να της κάνει δώρο γενεθλίων, έτσι, βιβλία και οτιδήποτε έχει σχέση με γνώσεις, αυτά τα δώρα εδώ χρησιμοποιούνται για να προκαλέσει κακό. Γίνονται αδιάφορες, γίνονται περισσότερο εσωστρεφείς, όπως είπα, άπονες και πολύ επιθετικές, εχθρικές και επιθετικές. Ίσως είναι το είδος αυτού της γυναίκας που μπορεί να μεγαλώσει σαν ενήλικας, να είναι τελείως απομονωμένη από τον κόσμο, να μεγαλώσει με γάτες δίπλα της, έτσι, χωρίς να έχει ανθρώπους, να μην θέλει καθόλου την ανθρώπινη επαφή. Και σαν young χαρακτηριστικά, επειδή το young είναι αυτό που εκδηλώνει, έτσι, είναι το επιθετικό, είναι αυτό που βγαίνει προς τα έξω, νομίζω ότι τα καλύψαμε. Έτσι. Δεν θα ήθελε κανένας άντρας να μείνει μαζί της σε αυτή την περίπτωση, γιατί ακόμα και ένας άντρας που είναι σε ανώτερη είδους αρενοπότητας, με αυτή τη γυναίκα θα υποφέρει. Αν είναι στη σκιά, θα υποφέρει. Οτιδήποτε και να κάνει θα είναι λάθος. Μπορεί να γυρίσει εναντίον του σε τέτοιο βαθμό, που είναι σαν αυτές τις γυναίκες που βλέπουμε στα εγκλήματα κάποια φορά, που μπορεί να πάει να ρίξει υδράργυρο στο αυτί του άντρα για να πεθάνει. Ξέρετε, σε εξυπηρικός τρόπος θανάτου. Δηλητήριο ή υδράργυρο. Ή πολύ ύπουλα, με πολύ ύπουλο τρόπο να εμφανιστεί και να του κάνει κακό. Γιατί το ύπουλο είναι χαρακτηριστικό των σκιών, και της γιάν και της γιν σκιάς. Γιατί, όπως σας είπα, τους αρέσει να βρίσκονται στο παρασκήνιο, να κινούν τα νήματα από τα παρασκήνια. Δεν τους αρέσει να φαίνονται και τους αρέσει να κρύβονται. Σε αυτή την περίπτωση, σαν σύντροφος, θα γίνει μια αδιάφορη, άπονη γυναίκα, που πιθανώς θα προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει τον άντρα για δικό της συμφέρον, χωρίς να νοιάζεται καθόλου για ό,τι μπορεί να συμβεί σε αυτόν. Δεν υπάρχει περίπτωση να τον γιατροπορέψει, ξέρω εγώ, αν είναι άρρωστος, ή να τον βοηθήσει. Ίσα-ίσα μπορεί να το στείλει και πιο πρόωρα σε θάνατο. Τα ακούτε, δηλαδή αν δείτε τη σειρά στο Α, νομίζω είναι ίσως κάποια καλοκαίρια τη βάζει, που δείχνει στην Αγγλία και στην Αμερική ποιες είναι οι γυναίκες που έχουν καταδικαστεί σε εγκλήματα. Πολλές από αυτές βρίσκονται στις μητέρας, στις αγινεύθερες, όχι, το αγινεύθερα δεν φτάνει σε αυτό το άκρο. Η μητρία, ούτε η ηρωίδα μπορεί να φτάσει τόσο πολύ σε αυτό το άκρο. Οι μήτριες και οι μητέρες πέφτουν σε τέτοια εγκλήματα. Η γιν σκιά, εδώ ξεκινάνε αδυναμίες. Έτσι, είναι η αδύναμη γυναίκα, η οποία πλέον δεν έχει... Εδώ χάνεται η ικανότητα σύνδεσης με το υπερβατικό, με τα άλλα πεδία ύπαρξης, και είναι το είδος της γυναίκας το οποίο θυματοποιείται, αρχίζει και θυματοποιείται. Καλά, όλα τα και πολλές σχέσεις έχουν το θύμα, αλλά αυτή θα κάθεται να υποφέρει πλάι σε άλλους ανθρώπους, υιοθετώντας την θέση του μάρτυρα. Έτσι. Και θα θεωρεί τον εαυτό της μάρτυρα. Αρνείται την ενέργεια που αυτή μέσα της, θυμόσαστε ότι το γίνει συνήθως δημιουργείται λόγω απόρριψης αυτής της ενέργειας, ή από τον ίδιο τον εαυτό ή από κάποιον άντρα. Οπότε θα οδηγηθεί προς την απομάκρυνση, ή μπορεί στην χρήση ουσιών. Έτσι, μπορεί να ενδώσει σε αλκοολισμό, μπορεί να δώσει σε κακοποιητική συμπεριφορά και να παίζει το θύμα. Εάν κάποιος άνθρωπος της απορρίψει τις γνώσεις της ή τα πιστεύω της, γιατί
είναι γυναίκες που μπορεί να ακούσεις ότι πιστεύουν σε νεράιδες, πιστεύουν σε οτιδήποτε σε εξωτικά, σε καρεκάτζαρους και ότι έχουν δίκιο, αλλά μπορεί να πούνε γενικά σε αγγέλους, σε πνεύματα, σε νεράιδες, όλα αυτά. Και αν κάποιος απορρίψει, δεν τις δεχτεί για αυτές τα πιστεύω τους, μπορεί να αποφασίσουν απλά να αποσυρθούν και να κλειστούν εντελώς, να κλείσουν εντελώς κοινωνικά και να βρίσκονται σε μια απομόνωση. Γίνονται υπερευαίσθητες και χάνουν την εμπιστοσύνη τους στον κόσμο. Γίνονται πολύ εγωικές και ο εγωισμός αυτός τους οδηγεί στο να σκέφτονται αυτά που έχουν πάθει όμως από τους άλλους. Έτσι, ενώ η Yang σκιά, το εγώ θα τους βγει σε εκδικητικότητα και στο να τιμωρήσει τους άλλους, εδώ θα βγει στο να τιμωρήσει τον εαυτό της τον ίδιο. Οπότε και αυτοτραυματισμοί μπορεί να εμφανιστούν. Θα χαθεί και η ικανότητα της διαίσθησης και η ικανότητα να συνδέεται με το επίπεδο της καρδιάς επίσης χάνεται σε αυτή τη Yin σκιά. Κάποιες από αυτές τις γυναίκες κάηκαν στην πυρά, έτσι, που είχαν το αρχέτυπο της Μήτριας. Ακριβώς αυτή η τάση να ενδιαφέρονται για τα μυστικιστικά, τις τελετές κτλ. Τις οδήγησε σε αυτή την εκτέλεση. Δεν έχουν δύναμη. Έτσι, μην ξεχνάμε ότι η Yin σκιά δεν έχει μέσα της δύναμη. Δεν μπορεί να εγωιτεύσει είτε να εγωιτευτεί από κάτι υψηλότερο. Εδώ η πανοπλία αποκτά πολλές στρώσεις, πάρα πολλές στρώσεις, για να προστατέψει όσο μπορεί το επίπεδο της ψυχής της, αλλά θα χάσει την ικανότητα σύνδεσης με το επίπεδο της ψυχής. Αυτά είναι τα στοιχεία και των δύο σκιών. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια άλλη πορεία. Και εδώ υπάρχει ψυχρότητα, έτσι, και στην σκιά υπάρχει ψυχρότητα και αναλγησία. Πονάνε μόνο για τον εαυτό τους, όχι για τους άλλους. Δεν είσαι μακριά. Οι μασόνοι βρίσκονται και του αρσενικού και του θηλυκού αρχετύπου. Βρίσκονται μέσα στους μασόνους, ναι. Βρίσκονται. Ισχύει. Και σε σατανιστές. Και σε σατανιστές βρίσκονται. Η Yin σκιά μπορεί να γίνει πρόθυμη να θυσιαστεί, έτσι. Μπορεί να δείξει προθυμία να θυσιαστεί. Ενώ η Yang σκιά είναι ικανή να θυσιάσει. Ακόμα και άνθρωπο. Για πες. Ναι, αρχίζει και χάνεται. Δεν είναι άμεσο ότι θα γίνει σε αυτή τη ζωή. Μπορεί να κρατηθούν κάποια στοιχεία σε αυτή τη ζωή, αλλά στην επόμενη σίγουρα θα δρέψουμε τις καρμικές συνέπειες. Σίγουρα. Σε αυτή τη ζωή θυμόσαστε ότι το κάρμα επιστρέφει όταν γίνουν οι ίδιες συναστρίες. Οπότε υπάρχει περίπτωση να μην επιστρέψει σε αυτή τη ζωή κάτι πολύ έντονο. Αλλά θα φανούν. Θα φαίνονται πιο χερέκακες. Είναι και χερέκακες. Έτσι. Χερέκακες. Και η Yin και η Yang σκιά γίνονται χερέκακες. Μπορεί να εμφανιστούν κάποια στοιχεία, μπορεί να φαίνονται πιο γυρασμένες, πιο εύκολα, μπορεί να φαίνονται πιο αποκρουστικές. Σίγουρα η Yin σκιά θα σταματήσει να περιποιείται τον εαυτό της. Αυτό που βλέπουμε σε ταινίες, η γριά που είναι παρατημένη τελείως, η μάγισσα με γκρίζα μαλλιά, άσπρα μαλλιά και έχει ελιές στο πρόσωπο, ξενών κτλ. Είναι δείγμα το πόσο αφήνονται τελείως. Ενώ ενδιαφέρονται για την υγεία, για την εμφάνιση και τα λοιπά, αυτά που λέγαμε στην αρχή, στη σκιά, ειδικά στη Yin χάνεται αυτή η αίσθηση καλαισθησίας.
και φυσικά και η ικανότητα να μπορούν να δώσουν λύσεις, έτσι. Δεν μπορούν, τυφλώνονται. Και ίσως για αυτόν τον λόγο οι τυφλές να εμφανίζονται να έχουν ικανότητες. Έτσι. Τυφλώνονται στο να μπορούν όμως να έχουν πρόσβαση και λύσεις από εκεί που το έρχεται από αυτό της ελκύει εύκολα. Ποιος μύθος ήταν αυτός στην αρχαία Ελλάδα που ήταν τρεις γριές που μοιραζόντουσαν ένα μάτι? Και δεν θυμάμαι ποιος μύθος ήταν. Και έβλεπε με το μάτι αυτό, όποτε το παίρνει καθεμία, έβλεπε το μέλλον. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν. Κάτι άλλο ήθελες να πεις, κάτι άλλο, Χριστίνα? Ναι. Για να γίνει αυτό πρέπει να σας ζήσω, γιατί όλα τα αρχέτυπα έχουν κάποια στοιχεία που είναι κοινά και έχει σημασία ποια υπερτερούν. Και έχει σημασία να σας δει κάποιος και σε σκιά. Εγώ δεν σας έχω δει ποτέ σε σκιά. Δεν σας έχω δει δεν μου έχει δοθεί αυτή η ευκαιρία. Άνθρωποι που ζουν γύρω σας, που σας αντιλαμβάνονται, είναι πιο ικανοί να αντιληφθούν κάποια πράγματα. Αλλά και εσείς οι ίδιοι, που βλέπετε τον εαυτό σας. Πώς αντιδρά, πώς συμπεριφέρεται. Στα σημεία εκείνα που έχετε περισσότερα, όσα έχετε περισσότερα από ένα αρχέτυπο, αυτό το αρχέτυπο είσαστε. Εσύ και η Βάγια σίγουρα έχετε και το αρχέτυπο της μητέρας μέσα. Αλλά και η Τέρη έχει αρχέτυπο της μητέρας. Έτσι, πόσες φορές έχει φροντίσει να έχουμε πράγματα εκεί στη σχολή κτλ. Και η Έφη έχει το. Το λέω αυτό γιατί αρχέτυπο μητέρας έχουν συνήθως όλες οι μητέρες. Συνήθως όλες οι μητέρες. Επειδή γεννάνε παιδιά. Η Τέρη ότι έχει περισσότερο, ίσως ναι. Τώρα, εσείς θα μπορείτε να το καταλάβετε περισσότερο αυτό, γι' αυτό και σας λέω αυτά τα πράγματα. Για να δείτε. Ναι, το θέμα είναι εάν είναι πλήρως αφυπνισμένο και αρμονικό οποιοδήποτε άλλο αρχέτυπο. Γιατί στοιχεία των άλλων αρχετύπων έχουμε μέσα μας, αλλά πρέπει να βγαίνουν τελείως στο ίδιο επίπεδο για να πούμε ότι είμαστε δύο αρχέτυπα. Έτσι, αλλά εσείς οι γυναίκες, επειδή γεννάτε κιόλας, έχετε περισσότερες πιθανότητες να είσαστε δύο αρχέτυπα από ένα. Εγώ είμαι αρχέτυπο του βασιλιά και με στοιχεία έχω και στοιχεία του ήρωα και του μάγου. Αλλά δεν τα έχω πλήρως αφυπνισμένα αυτά τα δύο. Προσπαθώ να τα αφυπνίσω και τα δύο αυτά. Και κάποια στοιχεία του τέλειου εραστή, αλλά και αυτά όχι τόσο αφυπνισμένα όσο των άλλων. Του βασιλιά. Του βασιλιά είναι το κανονικό αρχέτυπο. Όλοι μας έχουμε στοιχεία από όλα τα αρχέτυπα, έτσι. Απλά το θέμα είναι να δούμε σε τι βαθμό τα έχουμε και αν καταφέρουμε να τα έχουμε πλήρως αφυπνισμένα. Σίγουρα με το γιόγκα έχω αναπτύξει περισσότερα στοιχεία από το παρελθόν του μάγου. Έτσι, γιατί πρέπει να ασχολείσαι με κάτι το οποίο βγάζει τέτοια πράγματα στην επιφάνεια. Οι διαλογισμοί, οι μοιήσεις, όλα αυτά που κάνουμε με έχουν βοηθήσει να αναπτύξω κάποια πράγματα του μάγου. Δεν μας συμφέρει να αλλάξουμε αρχέτυπο. Μας συμφέρει να ξυπνήσουμε, να μάθουμε ποιο είμαστε και να βγάλουμε και τα άλλα στην επιφάνεια. Δεν υπάρχει λόγος να αλλάξεις, γιατί και να αλλάξεις και να γίνεις ένα άλλο, πάλι θα πρέπει να ξυπνήσεις και το προηγούμενο που ήσουν ξανά. Οπότε, ναι, ωραία. Θα κρατήσεις το αρχέτυπο που είσαι και θα προσπαθήσεις να το έχεις αρμονικό.
γνωρίζοντας ποιες είναι οι σκιές, και θα προσπαθήσεις να ταυτιστείς και με την ηρωίδα. Μέσα από ταινίες ηρωικές, μέσα από πράξεις ηρωικές, μέσα από όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουμε αναφέρει ότι έχει η ηρωίδα, να προσπαθείς να τα εκδηλώνεις και σε κάποιο σημείο να γίνουν μέρος του εαυτού σου. Μέσα από διαλογισμούς με αφήσεις ηρωίδων, παραδείγματος χάρη, θα μπορούσες να το ξυπνήσεις αυτό μέσα σου. Οπότε, ηρωικές γυναικείες μορφές έχουμε στην ιστορία μας, αρκετές. Μπορείς να ταυτιστείς με στοιχεία τέτοια. Γίνεται μέσω διαλογισμού. Να έχουμε στο μυαλό μας το στοιχείο, την εικόνα του ανθρώπου και μετά να προσπαθούμε να απορροφήσουμε ή να ταυτιστούμε με στοιχεία που έχει ο άλλος. Ίσως να πρέπει να βλέπεις περισσότερες ταινίες ηρωικές με γυναίκες ηρωίδες. Και αυτό θα βοηθήσει πολύ να ταυτιστείς με αυτό το αρχέτυπο, αλλά και η μουσική. Γι' αυτό έχουμε και τη μουσική. Και πάμε να κάνουμε διαλογισμό με τη μουσική της Μήτριας. Τώρα αυτό που δεν ξέρω είναι γιατί ο Βερσάσε δεν έχει την έδουσα σαν σύμβολο. Και τι έχει υιοθετήσει όμως? Ένα τέτοιο σύμβολο που έχει σχέση με το εγώ και την εκμυδένιση του εγώ. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι έχει κάποιο βαθύτερο νόημα. Ίσως απλά να του άρεσε. Δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν έχω δει και την ταινία. Έχει γυριστεί ταινία η ζωή του, έτσι δεν είναι? Δεν έχει γυριστεί ταινία η ζωή του Βερσάτσε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε διαλογισμό και μετά θα κάνω πρακτική με την μουσική της Μήτριας. Δεν χρειάζεται να εστιάσετε κάποιο τσάκρα, απλά να εμβαθύνετε, να αφήσετε τη μουσική, να συντονιστείτε με τη μουσική. Λοιπόν, Βάγιο.